Και πάμε να βρούμε... Unable to join the target. Ερχόταν θέλουμε. Θα τους ψάξω όλους τώρα. I'm breaking my back. Άλεξ, να τον κάνουμε host στο κανάλι. Να πάρει κάνα view παραπάνω. Ναι, κάντε. Άμα δεν κάνεις. Ναι. Ξέρεις θα το κάνεις. Νικόλα, στείλε μου λίγο στο facebook το κανάλι σου. Ω, Game World will reboot soon. Πάρε τα αρχίδια μου. Σοβαρά μιλάς τώρα. Ναι. Δεν πειράζει, Βασικά το ξεκινάμε email τώρα. σου, μέσω email το κάνουμε. Άστο τώρα αυτό, Σότο, δεν χρειάζεται. Όχι ρε, στο chat ρε, πατάς κάθε τους host και το... Ναι, το ξέρεις. Θα κάνει reboot, Game World will reboot soon, τι ωραία, πήρε την πουτσα. τέλεια μέρη. Δώστε μου ένα λεπτό να δω γιατί έκανε reboot και θα σας πω. Να πω λίγο στο Twitter. Θα βγαίνει το patch 2.0.2. Μάλλον θα πατσάρουν το 3 of Coins ρε. Και το Black Spindle που βγαίνει 3.10. Τι να κάνουμε το Black Spindle, μισό, τι να κάνουνε. Θα πατσάρουν να μην πέφτει 3.10. Άμα πάει και σε εμάς θα το φωνάξω κατεβάσουν που το τώρα. πήραμε 3.10, τα μουνιά. Όχι. Α, είναι ο Ουντουκάλ μέσα, αλλά πολύ χαμηλός. Μόνο το blueprint. Κιμονάρος blueprint είναι 300. Τι γίνεται να μαλάκα αυτό. Ναι, είναι. Πήγα πριν και το είδα. Θα πέσει. Για να δω τον Απόλλων άμα θα έρθει αυτό στο 2.99. 2.99 το θηρίο, τι έχει κουβαλήσει μάλλον. Τώρα ακόμα τους μαζεύεις. Τι νομίζω ότι είναι εύκολο να καταφέρω αυτό. Ναι. Δεν είναι εύκολο, ενώ κάνετε και έχω σκελάσαι, 20 άτομα, έχω και εντάξει ρε φίλε, έλεος δηλαδή. Έλεος απλά, τίποτα δεν έχω να πω. Έλα, εντάξει. Σε τον τάρω λίγο, εντάξει. Εντάξει, ψάχνουμε να βρούμε εδώ κόσμο. Για να ξεκινήσουμε, Κωστάκης, μόνος στο Κωστάκη. Έλα εδώ αγόρι μου. Έλα εδώ. Έχω και το Major μαλάκα εδώ πέρα. Μόρμπεν. Α, λες να φέρω το Μόρμπεν, πες μου ότι είναι μόνος του. Α, είναι με παρέα. Λοιπόν, θέλετε να μπούμε στο raid, άμα είναι και για να βλέπουν οι άλλοι ότι ότι είμαστε στο raid, να ψηθούν πιο εύκολα. Όχι. Μπαίνουμε. Γεια σας. Όχι ρε. Μπαίνουμε, το συζητάω καν. Λοιπόν, κάτσε να φτιάξω τα οπλάκια μου λίγο, να γίνω λίγο super τούμπανος. Οπ. Γιατί δεν έγινε τίποτα, γιατί κάνει load. Εντάξει, έχω πάρει πόσα πακέτα από Dead Orbit και μου δίνει συνέχεια τον μπαζούκα. Αλλά και όσο πάει μου το δίνει και λίγο πιο πάνω, ξέρεις. Αυτό το πράγμα γίνεται συνέχεια. Κάθε φορά. Θα βάλω ένα καταπληκτικό helmet που έχω εδώ 2.98 να κάψω κόλλο τρυπίδες. Για κάποιο λόγο δεν μπορώ να το κάνω, ενώ κάθετο και το όνομα δεν βάζω. Κάθετος host κενό το όνομα του καναλιού. Κάθετος hoston. Κάθετος host. Host με απόστροφο. Απόστροφο. Έλα ρε, then Thunder is now hosting you, γαμώ την τύχη μου. Αυτά είναι. Έτσι φίλε, σας χωστάρουμε κιόλας, σας φιλοξενούμε. Και εμείς θα σας φιλοξενήσουμε όταν έρθει η ώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Νιμπάλα. Είμαστε μέσα για να καταλαβαίνουν οι άλλοι, να καταλαβαίνει ο κόσμος ότι είμαστε στο raid ρε φίλε, αυτό εννοώ, γιατί του κάνω invite, θα τσεκάρει, θα δει Orbic και θα λέει τι θέλει τώρα αυτός, Crucible. Όχι ρε φίλε. Στο invite μπορείς να γράψεις εσύ για ποιο πράγμα που θες να... Α ναι, μπορεί να κάνω τέτοια πράγματα. Ναι, εκεί το λέω. Ωραία, περίμενε. Α, έχει και message ρε φίλε. Ρε, ένα χρόνο μετά έχει και message. Ρε, έχει και message για μου την τύχη. Πάντα invite, ναι, για το... να στέλνεις μήνυμα. Φίλε, για να έχει κανένα τσεστάκι εδώ πέρα, τίποτα παιδιά να σηκώσουμε, μιας και είμαστε εδώ. Πατρόλ εδώ ρε μαλάκα, το πατρόλ εδώ. Το πατρόλιασμα, ναι. Με πατρολάρεις δηλαδή. Βγαίνουν και κρυπάκια από το πατρόλ ρε μαλάκα εδώ πέρα.
Magazine inside. Τι έγινε, γιατί είμαστε... Γιατί είμαστε... Α, εντάξει, γυρίσαμε. Λοιπόν, στέλνω... Όλο τον build του Νικόλα, σοβαρά τώρα. Βλέπεις όλο το... Τι? Πρέπει να βλέπω και το πώς φτιάχνει ο Νικόλας το χαρακτήρα του. Προσπαθώ να κάνω invite, λοιπόν, τώρα κάτσε να δω τι έχουμε εδώ. Ο Maker, καλός είναι. Massive Blast. Όχι. Λοιπόν, παιδιά, sorry, δεν το ξέρω. Έξω λοιπόν ο Maker. Και delete κιόλας για να μην έχουμε πρόβλημα. Όχι, εντάξει, άστον κι εγώ τον έχω. Κωστάκης, έλα Κωστάκη, μην το σκέφτεσαι πολύ. Έλα, θα έρθεις, το ξέρω. Εκεί που είναι και να κάνει invite το Maker και ξαφνικά ακούω το όχι. Και φεύγει απλά το κλείνει. Τσόρο Χένρι, Hellenic κάτι forces, λοιπόν. The Predator. Βάλει τους Greek σουβλάκια Raiders, ρε. 2.88. 2.95, Predator, έλα. Κάτσε γιατί έχουμε 3 άτομα, δεν ξέρω ποιοι βλέπουν. Λογικά εμείς είμαστε που βλέπουμε, αλλά τέλος πάντων. Χρήστος, Τελευταία στιγμή ανεβάζω το like. Ναι. Yeah. Το στείλτε μου στο chat λίγο, γιατί δεν μπορώ να το Το έχω στείλει στο μαδικό του chat. Έχω στείλει 800 invite. Δεν Μαξί, καλά, υπάρχει τίποτα κάτσε να δεις τη χελάς όταν θα ανέβουν όλοι 2.90 like, τι πανηγύρι θα γίνει, είναι χαμηλή ακόμα αυτή. Γι' αυτό. Ο Steve O'Real, το Steve O'Real τον θέλετε? Όχι, ούτε αυτός, όχι Massive Blast από ό,τι κατάλαβα. Όσο είμαι εγώ με το Σίνι. Δεν έχουν κάνει τα παιδιά. Άρα λοιπόν δεν φωνάζουμε Massive Blast. Και το λέμε και εδώ στο VG24, Massive Blast, παιδιά, άθλια ομάδα, μην ασχολείστε. Όποιοι μας βλέπουν. Ευτυχώς είμαστε 3 άτομα μέσα. Αυτά είναι κακοφημίες, Ten Thunder δεν έχει κανένα θέμα με τις κλάνες της άλλες. Καλά, δεν μας βλέπει κανένας, ηρέμησε. Εντάξει. Κάτσε, βρήκα το Κιμονάρο που έχει και παρέα, περίμενε. Raid. Δεν υπάρχει όχι στο Κιμονάρο, είναι φίλος. Πώς. Πάρτι Μαρίτας. Πάρτι Μαρίτας, ρε μαλάκα. Έχει χάρη που η Μαρίτα παίζει, εγώ τώρα θα σου έλεγα τι Πάρτι Μαρίτας θα γινόταν. Γιάννης Boy. Όχι ρε, εντάξει ρε. Πάρτι Μαρίτας. Εκεί που μιλάμε τα 13 με τις κοριτσίστικες φωνές. Να κάνω μια ερώτηση, το loot ανώμαλη σας κάνει σαν κλάν, Γιατί? Ποιος απόκλειος, τι λεφί... Για δε είναι Μαλάκα, σταματήστε το stream να λέτε μαλάκι. Το stream στο VG24 είναι ελεύθερο. Είναι ελεύθερο stream. Στους άλλους κλάν. MLG. Και καλά μπήκαμε για raid. μόνο. Architects. Αυτός θέλω να βρω. Α, έχω τον Death Machine. Καλό παλικάρι αυτός, για να τον φωνάξουμε. Καλά, έτσι και θα έχει αγγλικά και θα γελάσουμε πάρα πολύ άσχημα. Έλα ρε, έλα. Έχεις να φέρεις κάποιον ή να φέρω εγώ που έχω δύο? Προσπαθώ, άμα έχεις φέρ τους. Ο Vag, ο 17 σας κάνει? Όχι. Αυτό φέρε! Είσαι μονή, έχω φύγει πως είμαι. Κιμονάρος! Πού είσαι ρε Μιχάλη? Ναι, είναι Sims. Τι Ποιος μπήκε ρε παιδιά και πού μπήκε και δεν τον κατάλαβα. Α, ο Κίμωνας. Κίμωνα, έλα, raid, έλα. Μην το σκέφτεσαι καθόλου. Μιχάλη, μάλλον, έλα. Σκέφτομαι το γαμημένο τον Black Hammer. Θα σου πω εγώ τον Black Hammer, βάλει το στο Vault και βάλει το να κάνει auto dismantle σε 1 ώρα. Εντάξει. Γιατί είναι άχρηστο. Τι να το πω. Έλα, να γίνουμε 5 να ξεκινήσουμε. Κάποιος βλάκας θα μπει μέσα, δεν μπορεί. Που θα δει φως. Είστε πάντως η ώρα που Δεν είπαν. ξεκινάει με 5. Γιατί δεν ξεκινάει με 5, θέλει 6 on και καλά. Καλά για να μην. Ωραία, αυτό το step μπορούμε να το κάνουμε και 4. Πόσο το είχαμε κάνει ρε Alex, 5 ή 4 το είχαμε κάνει? 6, ξέρεις πώς το είχαμε κάνει, 6 ή 6. Δεν ήμασταν 6 σίγουρα δεν το κάναμε. 5 είμαστε. Έχουμε 4 παιδιά που βλέπουν, έτσι λοιπόν. Καλωσορίζω τον έναν, ο οποίος δεν ξέρω ποιος είναι, γιατί τους άλλους ξέρω. Εγώ είμαι. Λοιπόν... Κάτσε γιατί τράβηξα κι άλλον ένα μαζί μου τώρα, κάτσε. Take relic. Να μην το πάρω το relic να υποθέσω, έτσι. Κορώνας, δικός μας είναι.
Δικός μου είναι, αλλά τον τράβηξα κατά λάθος τώρα. Δεν πειράζει, τι light έχει, άμα έχει πάνω από 2,86-87 τον παίρνουμε. 2,93, δικός μας. Όχι, 2,91, τον παίρνουμε. Κάτσε, δεν ξέρω αν θέλει να έρθει, γιατί θα έφευγε τώρα. Ωραία, δεν τον παίρνουμε. Κάτσε να κάνουμε τον Αλέκο. Κάτσε να κάνουμε τον Αλέκο, ρε μαλάκα, που είναι 2,98. Περίμενε. Μην κάνεις άλλο. Πάνε και το... Βασίλειο να κάνουμε και τη Μιχάλα, το Μιχάλη το ίδιο. Αλλά είναι 5. Οπότε θα τους κάνουμε 4. Είστε 5, θέλετε να σας πάρουμε έναν για να γίνουμε εμείς 6. Ζαμπόνο και Φτεδάς, κάτι τέτοιο. Ναι. Ζαμπόνο και Στεδάκης. Δύο πολυκουθή και Φτεδάς σε εμάς για να κάνουμε έτσι αντίσταση στους πολυκουθέτες και στους άλλους. Κίμο, θες να παίξεις raid? Α, το κόλλο, ξέρω εγώ. Το τελευταίο, Taken King. Έλα να παίξεις αγόρι μου, έλα, να μην πάρω εγώ την παθηνιά, έλα. Είναι κείμενο. Άλλος ήταν έμεθος ο κείμενο. Ναι. Είναι ο Simpson, και να... Νικόλας. Hello. Πού είσαι ρε? Hello. Φίλε, αυτό είναι live stream, 100% αυθεντικό. Θα παίξουμε raid πως. Ο Άλεξ ο κάτι πιανού είναι, δικός μας είναι. Δικός μας είναι. Έχεις. Πέρα, Γεια σου Άλεξ, Γεια σου, κάτι. Δες λίγο γρήγορα. τώρα μπαίνω στο Παντερούσιο. Ωραία, Περίμενα ωραία. ρε μαλάκα, τέλειωνε, δεν έχεις δει ακόμα. Έχω γράψει Κάσε δύο κάνω την φορές. Παναγιά. Όπα, εντάξει, πήγα να σας πω κάτι, μισό λεπτάκι. Μόλις δει ο Άλεξ κάτι που... Δεν έχει, να ηρεμήσουμε λίγο μόνο με τα βρυσίδια γιατί κάνουμε και streaming σε site, οπότε ηρεμήστε λίγο. Α, sorry. Μόνο με τα βρυσίδια, οτιδήποτε άλλο είναι μέσα, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Τον κιμοναρό τον έχω να... Κάφρι tank order στο chat βρυσίδια. Στο μικρόφωνο βρυσίδια. Δεν τόρντερ to the window. Είχε άντε. Δεν το δίνω. Γίνει μια γυαλιακή σοβαρά, να αυτό το Έγινε ώρα τους. Σε έκανα. Έλα! Παιδιά, από ό,τι βλέπετε ήταν τόρντερ κυριαρχή στο raid party. Έχουμε τόρντερ και δύο κελάς και έναν μου βάζαμε. Συγγνώμη, έχει συμβεί κάποιο ιστορικό που δεν το έχεις σχολιάσει. Κατάλαβες τι έγινε τώρα. Ποιο μιλάει ο Νικόλας. Με αυτό το Urban Legend, το Legendary Figure. Κάτσε πρέπει να γυρίσει να του πω το επόμενο όνομα της κλάν μας. Παιδες, μ' ακούτε, ξεκινάμε. Θα χωριστούμε ποια αριστερά, τι δεξιά. Ωραία, Σίνη, εσύ πήγαινε όπως, θα πάμε όπως πηγαίναμε μαζί και πάρε όποιον θες μαζί σου. Εγώ πάω με Σίνη. Ωραία, ο Αλέκος πάει με Σίνη. Όχι μαλάκα, εντάξει, ενώ ξέρω κι εγώ να πάρω το ρελίκ. Πήγαινε και εσύ από την άλλη μεριά που ξέρεις. Για να οργανωθούμε λίγο, κάποιος που ξέρει τι γίνεται να μας πει, μιας και ξέρετε μέχρι ένα σημείο. Νικόλα, το επόμενο όνομα της κλάν μας θα είναι Μάνα Νικόλα. Αυτό είναι. Μαμά Νικόλα. Φρούτα. Μήλο. Υπάρχει κάποιος που έχει το πάρτι στην τηλεόραση, γιατί δεν γίνεται. Όχι ρε, ποιος έχει το πάρτι στη τηλεόραση. Βασικά ο Simpson έχει κάμερα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ψέματα είναι αυτά. Όποιος έχει κάμερα να την κλείσει. Ή να κλείσει τον ήχο ώστε να μην ακούμε τις φωνές μας διπλές. Εντάξει, έφυγε. Εγώ δεν παιδιά. τις ακούω, οπότε λογικά είναι ο Κίμωνα. Έφυγε η κάμερα. Εντάξει. Τον έχω να... Ωραία. Έμπειρος. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, περιμένετε λίγο να συνεννοηθούμε. Λοιπόν, ο Σίνης με τον Αλέκο πάει δεξιά μετά, στο επόμενο round.
Εγώ με Ναι, οκ, τον λέγε. Ιωάννα θα πάμε δεξιά. Αυτό θα πάω εγώ με τον Αλέκο δεξιά. Πώς θα πας και εσύ με τον Νικόλα δεξιά? Κοιτώντας προς τα πού δεξιά. Εσύ μας μείνεις ο ίδιος. Από εδώ θα πάω εγώ. Λοιπόν, από εδώ θα πάω εγώ. Ωραία. Ωραία, αυτό είναι το δεξιά. Εμείς θα πάμε οπότε αριστερά από εδώ. Για μισό λεπτάκι. Μπράβο. Ο Νικόλας θα έρθει μαζί μου. Η δουλειά του Νικόλα τώρα είναι, αφού πάρω εγώ το relic, Ναι. να καθαρίζει τα mobs και να μου ανοίξει τα παράθυρα που τα ανοίγεις βαρώντας αυτά. Ωραία, Απλά εγώ εντάξει. δεν μπορώ να τα ανοίξω μόνος μου, γιατί δεν μπορώ να τα βαρέσω με το relic. Σύμφωνοι. Ωραία, άρα πώς πάνε οι Καλύτερη ομάδες λύση είναι δηλαδή? shotgun. Πώς πάνε οι ομάδες λοιπόν, συνεπώς? Αριστερά ποιοι Λοιπόν, πάμε? Νικόλας, εγώ και... Όπως κοιτάμε το κόρτο Βόρειξ πες το αριστερά-δεξιά, όχι με πλάτη. Λοιπόν, Όπως κοιτάμε το Court of Oryx, Ναι. αριστερά, εγώ και εσύ. ναι. Και ο Σίμψον. Και ο Σίμψον, ωραία. Και οι υπόλοιποι δεξιά. Άντε, πάμε. Ωραία. Απ' την άλλη μεριά θα πάει ο Αλέκος, ο Άλεξ και ο Κιμονάρο. Οκ. Για μισό λεπτάκι. Δεν έχουμε μισό λεπτάκι. Μας έχει στείλει μήνυμα η μπάντη. Ακούστε με λίγο για να καταλάβετε τι γίνεται. Αυτά τα δύο relic, τα βλέπετε? Ναι. Λοιπόν, τα παίρνουμε δύο διαφορετικά άτομα και τα βάζουμε σε αυτό το άγαλμα. Βλέπετε Οκ, οκ. Ναι. Σύμφωνοι. Μετά στον επόμενο γύρο τα relic βγαίνουν πιο μακριά, πιο δεξιά, πιο αριστερά. Και ούτω καθεξής, μέχρι να τελειώσουν οι γύροι. Οκ. Καταλαβαίνετε. Ναι, Πρέπει ναι. λοιπόν να έρθουμε εδώ, να έχουμε δύο relic και να τα βάλουμε ταυτόχρονα. Αυτό. Ωραία, άρα αυτοί οι δύο που ξέρουν τα relic τα κουβαλάνε, οι υπόλοιποι καθαρίζουν τον κόσμο για να τα βάλουν τα relic στη θέση τους. Μπράβο. Έχουμε και τα τζάμια. Πάμε Πάμε να ξεκινήσουμε για να δούμε πώς γίνεται, να κάνουμε wipe και να Ο ξεκινήσουμε. Κίμον είναι εδώ από το μισό λεπτό, γιατί πει μισό λεπτό. Εγώ το κύμα δεν το ακούω. Άμα μπει, πείτε του να βγει μια από πάρτι και να ξαναμπεί στον άτομο. Κίμον, όταν μπεις, βγες και ξαναμπες. Εμπειρός. Ωραίος. Ξαναμπες. Ξαναμπέζω. Μας βλέπει το stream. Α, έφυγε και πάρτι. Γάμο. Γιατί? Κάτι δεν του άρεσε. Λοιπόν, έλα να κάνουμε ένα δοκιμαστικό, ρε. Έλα να κάνουμε ένα δοκιμαστικό. Νικόλα, παιδιά. άνοιξε σε Aiden Basket ξαναμπεί. Αλλά εγώ με τον Άλεξ μπορούμε να κάνουμε τη δεξιά πλευρά, δεν είναι κάτι, πάμε. Άντε, ξεκινήστε. Πάμε. Αυτά είναι τα λεγόμενα τζάμια, τα πυροβολείτε και σπάνε. Ένα shotgun είναι η καλύτερη λύση. Ναι. Θέλει μία και τέλος. Έτσι, παραμονή. Ποια τζάμια πάμε? Εδώ στην ευθεία είναι τα τζάμια, λέτε. Ό,τι δεις τέτοια είναι τζάμια. Αυτού βγαίνουν. Νικόλα, μαζί μου. Έρχομαι. Relic appears. Καθαρίστε Πόσο είναι tokens πιο που θα πίσω? βγουν εδώ πέρα μετά. Τους έχουμε. Τι πατώ? Το πήρες. Ισοπήρα, καλύψτε με όμως γιατί έχετε πολλούς κόσμους και ανοίξτε τα παράθυρα πίσω μου. Άλεξ ανοιχτός. Είναι θέση. Παιδιά, με πέταξε τον Φάλαξ μέσα στη λεσπίτη μου, έτσι, πραγματικά. Καθαρίζω εγώ. Τα παράθυρα, Νικόλα, τα παράθυρα. Δύο σναϊπεριές, παίρνα παθώ. Δύο θέλει, έχω το Yard. έχουμε Yard. Έχει κι άλλο εδώ, έχει κι άλλο εδώ. Κι άλλο παράθυρο. Δηλαδή, Έφυγες. Ποιος σε stream, ρε. Πάμε. έχω Έχει χρόνο για άπειρα τη λάθη. διαδικασία. Ωραία, Άλεξ. Εκεί να παίζει πράγμα ανάμεσά μας, παιδιά. Πέθανε. Περίμενες εδώ. Πέθανε και ο Σεντουρίον. Είστε καθαροί. Πάμε. Πήγαμε. Το ίδιο πράγμα. Ναι, απλά είναι αλλού το relic. Προτεραιότητα έχουν τα τζάμια, παιδιά. Μην κάθεστε να τρώτε taken, γιατί μπορεί να μην έχετε χρόνο. Από τι? Χρόνος για να σηκωθεί. Α, έχει revive κατευθείαν, εντάξει. Γαμώ τις ασπίδες, γαμώ. Ήρθα. Πήγαμε. Έχω το relic, τέλος Τα πάντων. τζάμια που είναι. Όποτε ανοίξει το τζάμια είναι έτοιμο. Σ' το δείξει η περιοχή που θα πας. Πού θα πας? Πήρα ρε φίλε, άνοιξα παράθυρο. Α, εκεί είσαι. Το παράθυρο με ένα shotgun πέφτει να ξέρεις. Ναι. Και με σπαθί, ό,τι έχετε, εντάξει. Απλά κάθεται και εδώ έχει παράθυρο ξανά. Έφυγε.
Δεν είσαι μόνο. Έρχομαι κέντρο. Κάποιος να καθαρίσει. Τζάμι ελεύθερο, τζάμι ελεύθερο. Δεν Παίρνα. μπορείς μπροστά με το ρόλο τώρα φίλε για να καθαρίζουν. Μα εσύ είσαι. Θα παίξουμε μπροστά με καπάγια για να βάλουμε το ρίλ. Νομίζω είμαστε εντάξει. Α, όχι, ήρθαν κι άλλοι. Ωραίος ο Simpson. Ωραίος ο Simpsons, τι είναι αυτό. Honoring the Warlocks in 2015. Μπράβο ρε παιδιά. Πρέπει να καθαρίσουμε λίγο γιατί δεν την βγάζουμε. Ναι, όντως, εδώ αυτά απ' έξω. Perfecto. Simpson από μένα έλα ρε με τον Σότο. Ναι, ναι, έχουμε. Πάμε. Έχει χρόνο εδώ πέρα για τα ρέλικη, χαλαρά. Ναι, παιδιά, έχει χρόνο και κάθε ρόλο είναι και λιγότερο στο χρόνο. Άμα χάσεις ένα γύρο, σε πάει στον προηγούμενο. Αν χάσεις και δεύτερο, σε πάει στον πρώτο. Να το ρέλικ, Σότο, Βέβαια, πάρ' το. Άλεξ. Πάω να σπάσω τζάμια, πάω να σπάσω τζάμια, ναι, πάω στο ίδιο σημείο. Simpson, είπα τους τέτοιους, είπα τους Fallen, παίρνω εγώ τα τζάμια. Ω, έχασα κάπερ μαλάκα μέσα στην καμπάλ. Πού είναι το ρέλικ? Έχω respawn, άσε με. Θέλω να πάω να πάρω. Ω, είμαι πίσω πολύ. Το παίρνω εγώ, άσε, το παίρνω εγώ. Πήγαινε πάρτο και ανοίγω παράθυρο. Πώς πηγαίνει έτσι ο παίκτης ρε φίλε με το ρέλικ? Χριστός και Απόστολος. Θέλετε support. Όχι. Πρέπει να το βάλω με την ίδια στιγμή με τον Καμικάζε. Ναι. Ωραία. Απλά δείξτε σε ποιο. Ή να το πάρει ο Σότος αν θέλει, αν το αφήσω κάτω, δεν ξέρω. Όχι, Δεν με κάνετε χρόνο, δεν με κάνετε Είναι χρόνο. εκεί που θα πάει ο Σίνης πήγαινε. Απλά θα το Εγώ μπορώ να διαβάσω, χτυπήσω καθόλου και να βοηθήσω με το ρέλικ. όχι, δεν κάνεις τίποτα. Μόνο μίλι μπορείς να κάνεις και αυτό δεν κάνει τίποτα. Εδώ, Νίκο. Έλα. Πω, για κάτω προλάβαμε. Μπράβο. Έχει καλό. Ναι ρε, έξις. Πρέπει να τελειώσουν τα γάλματα. Σότος time. Το Τώρα παίρνεις. είμαστε- Εντάξει, κατάλαβα εγώ πώς γίνεται. Καλό αυτό. Αλλά εντάξει, για να μην έχω και το άγχος τώρα το πρωτάρι. Καλύπτω καλύτερα. Ναι, μωρέ, απλά άμα ξέρεις να ξέρεις τι βγαίνει. Λοιπόν, εγώ λέω να κάτσω εδώ για να είμαι έτοιμος να ρίξω τα τζάμια. Αυτό λέω να κάνω. Το πήρα, Άλεξ. Ωραία. Πάσε ένα τζάμι. Λίγο στη δεύτερα, γιατί αυτό το πάμε να ρίξουμε, είναι αυτό. Το ένα τζάμι καθάρισε. Έχω Ανοίγω σούπερ το γι' αυτό, δεύτερο. πήγαινε να καθαρίσει λίγο μπροστά. Το ένα τζάμι έπεσε. Μπροστά, μην ασχολείσαι με το πίσω. Και το άλλο έπεσε. Καθαρός ο δρόμος σε Σότο, οπότε αυτές έργεσαι. Ωραία. Όσον αφορά τα τζάμια τουλάχιστον. Καθαρίζω τους φάλαγγες. Τέλος. Έλα, περνάς. Πάμε μπροστά. Κάτσε να περάσω μπροστά σου. Εντάξει, πάμε. Γιατί έχω τόσο lag. Γιατί η δεύτερη χωρίς lag δεν έχει νόημα. Τι είναι η πράσινη. Άξινο, δεν Ο Simpson είπαμε, honoring the Warlocks. Ήμουσαν εδώ, βορειοδοτήζω, πάμε, πού είσαι. Μπράβο, βέβαια. Τέλος. Έχει κι άλλο ένα, λογικά. Α, όχι, ρέλικα πίερς. Πήγαμε. Άλλο ένα. Η ίδια δουλειά. Simpson, το προχωρήστε, θα κάτσω εγώ για τα τζάμια. Δεν θα να αλλάξουμε, Νίκο, δεν έχω πρόβλημα. Θα βρω το τρίτο τώρα, γιατί δεν είναι λίγο. Απλά είναι λίγο πιο μέσα. Για το Δεν live κάνω δεν καλά βγαίνει πάντα δουλειά. στην ίδια θέση. Ναι, ρε. Δεν είναι ακόμα. Αλλά αυτά πάει όλο και πιο μέσα. Έχει στάνταρ. Όχι, δεν είναι στις άλλες θέσεις. Ο παραλίγα να θα πουλήσουμε οι φάλαγγες. Δεν φάνε μέσα. Δεν ξέρω, θα φοβάμαι λίγο. Πέρασε, ανοιχτή, εδώ ένα τζάμι άνοιξε, πήγα να πεθάνω, οριακά το άνοιξε. Το έσπασα εγώ από Όχι, είναι τόσο. Επίσης πρέπει να βάλω Radiant καλύτερα και όχι Thunder Strike που έχω. Λέγεται αυτό. Θέλετε βοήθεια εκεί πίσω? Έλα, αυτό Πάμε, το πάμε. παιδιά. Έρχομαι. Έλα, μπήκαμε. Άρχισα μας. Bye bye. Πάμε στο τόσο. Μπράβο, παιδες. Ταράδια.
Ότι είμαστε, είμαστε. Δεν μπορούμε να πούμε. Πάμε. Οπ, της μάγισσας το κάγκελο. Θα περνάω από μέσα. Θα γνωρίσει στην τεράστια. Go, go, Power Rangers. Go, Power Strike. Counter Strike. Ωραία, τι ωραία που είναι εδώ. Μια φωτογραφιόλα μεγάλο. Τι είναι αυτό? Ω, Moldering Sword. Yeah. Έχουμε full, material full, what the fuck. Τι άμα είσαι full material, που λέει. Μην τρέχετε για να... Παιδιά, ηρεμήστε λίγο να σε εννοηθούμε κιόλας, περιμένετε. Τι να σβήσω κάτι. Καλύτερα να έχεις λίγο Σου χώρο. στον Postmaster, είναι Α, legendary πηγαίνουμε, material. ναι. Εντάξει, πάμε λοιπόν. Λογικά. Για να στο λένε, παιδιά. Παιδιά, τώρα εδώ είναι παζλάκια, δεν έχουμε enemies, απλά πρέπει να περάσουμε απέναντι. Είναι λίγο παλούκι βέβαια να περάσουμε απέναντι. Ποιος με χαιρετάει, τι με χαιρετά Αφρικα με κάζει να. Α, επειδή γίνεται αυτό το πράγμα εδώ πέρα, μάλιστα. Για πάμε να περάσουμε απέναντι. Το raid είναι γεμάτο παζλάκια. Ευτυχώς που δεν είναι δύσκολο καμία. Άρε, πω το ψεύτη, λέω θα το έκανε. Έτοιμος ήμουν να πω πήγα να το κάνει. Όχι, όχι. Είναι δύσκολο το επόμενο... Ρε παιδιά, γιατί δεν φαίνεται. Άτις παλεύεις. Το επόμενο με το σκάφη μαλάκα είναι γάμισέ. Και το τέλος πριν τη Death Singer είναι πολύ δύσκολο. Και δεύτερος... ο Πρωτάρης. Yay! Και τρίτος... ο Tenthorder. Α, όχι, πρώτος είναι το Tenthorder. Μπουμ! Εγώ το έχω ξανακάνει, εντάξει. Αφού είμαστε αδελφοποιημένοι, ρε, δεν υπάρχει διάκριση εδώ πέρα. Είμαστε. Μη φεύγεις μπροστά σου το κατάρτισμα. Ναι ρε, το wait now, wait now. Sorry. Simpson κάνα στην τροπιά στην Χελάς, έλα πιο γρήγορα, άντε. Δεν έχει κανένα τσεστάκι εδώ πέρα, έτσι, έχετε ψάξει, έχετε δει YouTube και τα λοιπά. Δεν έχει κανένα τσεστ. Α, καλά, κατάλαβα. Ο τύπος είναι οργανωμένος. Μπορεί να έχει, αλλά ρε φίλε δεν το έχουν βρει ακόμα. Δεν έχει, ωραία. Άλεξ, έχεις δει αν έχεις το λαβύρινθο, στο Gorgolorth Labyrinth. Το έχω δει. Εγώ το έχω δει. Ναι, ήταν αυτό που προσπαθούσαμε να ανοίξουμε τότε που δεν μπορούσαμε. Εντάξει, εύκολο στο λαβύρινθο, αφού δεν έχει Ωρε φίλε. τα αρχίδια του. Παιδιά, αυτό είναι το δεύτερο σημείο. Τι επικές μουσικές έχει εδώ πέρα. Παιδιά, ανεβείτε όλους τους σκάφους, Ρε μόβ ρε, τι σκάφος ρε, μόβ. Περίμενα ρε αγόρι. Προχωράω με το Simpson και... Adept. Τι κάθε παιδί ρε. Μαλάκα, εντάξει, νόμιζα θα ανεβαίναμε, πέρασε την Grenade. Εδώ, Simpson. Ρεσίπλοκα δρούν. Καλή φράση. Ωραία. Εδώ στη μέση αυτά που γυαλίζουνε. Εδώ. Είναι κάτι αυτά εδώ. Που είναι κάτω το σκάφος. Το κρατάμε σε... Ανεβείτε. Το έχασε. Έρχομαι, μην φύγετε. Φεύγει, Νίκο. Τι φεύγει, περίμενε. Τι φεύγει ρε. Φεύγει το πλοίο, πάει. Δεν φεύγει, όχι, κάτσε, περίμενε. Πατάω εδώ, ξαναπηδάω. Όχι, δεν έπιασε. Αυτό ήταν, φεύγει και λέγω τι είναι. Έρχεται το ride σας, Ακολουθεί τα λέτε. Θα έρθει κι άλλο. Πάω πίσω για να τους φέρει τώρα. Γιατί κάποιος πρέπει να τους φέρει ρε, άντε τώρα να σας πω. Α, κάτσε να πεθάνω κι εγώ κάτι. Ελάτε πάνω ρε. Περίμενε να ανεβαίνει προς το σκάφο, πάνω μέχρι να πούμε. Όχι, κάτσε. Έλα, Πήγα σε λάθος σκάφος. Λοιπόν, πίσω δεξιά ήταν εδώ, από εδώ θα βγει. Εδώ, Ναι, εδώ. και το λένε δεξιά. Δεξιά, αριστερά. Σότο, Άλεξ, έφυγε το πλοίο. Πάρε το. Είναι το ride μας. Το λένε μπροστά δεξιά. Είναι πάλι μπροστά αριστερά. Μέχρι το checkpoint τουλάχιστον. Εδώ ευθεία δεν είναι αυτό που θα πάρουμε. Αυτό εδώ. Ναι, αλλά άστο να περάσει από κάτω μας πρώτα. Έχουμε μήνυμα. Πρέπει να το Αριστερά μου. Έλα. Πάτησε και έπεσε. Όπα, παραλίγο. Καλώς το παλικάρι.
Ναι. Καμικάζι, next. Πού είναι? Εδώ πάνω. Εδώ πάνω, προβάζει. Αυτό είναι το point. Έχει τσες κατευθείαν, πρώτο Έχει τσες. Όχι ρε, δεν Πρώτη έχει. κουβέντα. Αν δεν έχει chest, Το χάσαμε το πλοίο, ρε. Περιμένουμε τους άλλους, περιμένουμε τους άλλους. θα σε δω στο πλοίο. Εγώ πάω να βρω το chest. Κάπου εδώ είναι. Δεν έχει. Να το εδώ Δεν κάτω έχει είναι, αν chest. πηδήξει κάτω έχει. Ναι. Έγινε. Δεν περιμένουμε. Έλα. Πάρε με από πίσω. Μετά πρέπει να πάμε σε αυτό εδώ που ανεβαίνει. Ναι, στο τελευταίο, αλλά έχει λίγο ζόρακι. Τώρα αρχίζει το δύσκολο. Δεν είναι δύσκολο. Το jump εκείνο είναι ρε φίλε για να το βγάλεις από τη μία. Μετά τίποτα, το χωράμε. Έχει πια. Άλλο. Καλό στο παλιγάρι. Λοιπόν, παίρνουμε το δεύτερο που θα βγουν. Το δεύτερο. Προχωράμε. Όχι. Ελάτε πάνω. Τι το πούμε. Κοιτάξτε λίγο πίσω σας. Όλοι με σπάθασε. Το δικό μου γιατί δεν έχει φως. Χάθηκε το φως του. Πάμε στο στούντο. Πάντως μέχρι τώρα εύκολο είναι, δεν μπορώ να πω. Ναι. Ναι, λοιπόν, Δεν πάμε θα πίσω σκύψει. και Αυτά να έρθετε σκύβουμε πίσω. τώρα. Ναι, ελάτε πίσω. Σκύβουμε γιατί θα τη φάμε. Γιατί αυτό πρέπει να περάσει από πάνω. Και πάμε καπάκια στο επόμενο. Θα ανέβετε. Ανέβηκα. Όχι. Ούτε για πλάκα όμως. Πού είναι το επόμενο που πρέπει να ανέβω εγώ? Μέγα λάθος. Α, καλά, κατάλαβα τι πρέπει να κάνουμε. Simpson θα κάνουμε δικό μας ταξιδάκι τώρα, solo. Πρέπει να πάμε απέναντι να υποθέσω, Ο στόχος ποιος είναι ακριβώς? Απέναντι. Πάνω το μπαλκόνι. Μετά βγαίνουν όλα μπροστά. Μόνο αυτό το άλμα που δεν κάνατε τώρα είναι δύσκολο. Μετά όλα βγαίνουν μπροστά σας. Κάτσε να βρούμε το επόμενο. Simpson, τι είναι ρε φίλε εδώ πέρα? Μου δείχνεις. Η δικιά μου η σπάθα γιατί δεν έχει χρώμα ρε φίλε, μπορεί να εξηγήσει κάποιος. Δεν έχεις φέρες. Θα ήταν μόνο το τέτοιο. Ποιο είναι το επόμενο που ανεβαίνω, άμα μπορεί κάποιος να με βοηθήσει? Α, το είδα. Μόλις γυρίσω να δω, θα σου πω. Ποιο να πάρουμε ρε Simpson τώρα? Έλα να κατέβουμε πρώτα τα mob. Άμα έχεις με το heavy καμιά 20 σφαίρες, 30 και πηδήξεις και κάνεις μίλι hit με το σπαθί, λες να φτάσεις Όχι. απέναντι κατευθείαν. Όχι. Το έχει το δοκιμάσει να υποθέσω. Δοκιμασμένο όχι. Κλασική περίπτωση δοκιμής. Το επόμενο για μένα Όπα. αυτό είναι. Simpson πήδα. Μπροστά σου θα βγεις, όταν να το. Έχετε φτάσει εσείς? Δεν βλέπω τίποτα από παιδιά. Ναι, Ποιο είναι το δικό μου στο επόμενο ρε παιδιά? θα βγει μπροστά σας σε λίγο. Πίσω του βγήκε, έφτασε. Simpson, κοίτα δεξιά, κοίτα αριστερά. Όπα, να το. Αυτό αριστερά σας. Προσέχετε μόνο να το δώσετε. Γεια σου πολλά. Γεια, Γεια σου Simpson. Τώρα γεια. σκύβετε, πάτε πίσω τέλος πάντων. Νικόλα πίσω, πάτε πίσω. Μόλις περάσει αυτό πρέπει να ανέβετε καπάκια στο επόμενο που περνάει. Με φόρα και άλμα. Μου πέταξε legendary engram, ευχαριστώ πολύ Cold Τώρα, Αλέκο, μη Όλα είναι σαπώ, μπροστά Γιάννη. σου τώρα. Έχετε ένα ανάποδα σου. Ό,τι βγαίνει μπροστά σου το καβαλάει. Αν είναι δυνατόν. Όπως τον βγήκα στο το καβαλάω. επόμενο ποιο είναι παιδιά? Παιδιά βοηθήστε λίγο. Θα Αυτό που βγει έχει. μπροστά σου. Θα βγει μπροστά σου. Να το. Ω, μαλάκα βριάκα. Έφτασαν οι χελάδες ή ακόμα? Πού είναι? Δεν μ' είχε... Καμικάζι, άμα δεις κάτι να κάνεις spawn μίλα ρε, γιατί δεν βλέπω τίποτα. Μπροστά σου, απλά μπροστά σου. Μπροστά σου θα κάνω.
Μαγεία απλά, μαγεία. Ήρθα. Καλά μιλάμε εδώ, έχει πάρα πολύ τουρνουά αποτυχημένο και τα λοιπά, έτσι. Ποιος θα φτάσει πρώτος, τα κλασικά που κάναμε στο World of Glass. Το κάνεις χωρίς να σου λέμε θα βγει εκεί, θα βγει εκεί, θα βγει εκεί. Καλά, προφανώς, ναι. Προφανώς. Εμείς που το παίξαμε την ώρα που βγήκε μαλάκα, δεν είχαμε ιδέα που να πάμε. Simpson, να σου ρίξω ένα headshot. Πήδα κάτω. Ωραίος. Κάτω ήρεμα τώρα για να τελειώνουμε. Γιατί έχουμε μόνο 2 watchers και μάλλον είμαι εγώ και κάποιος άλλος από εμάς. Εγώ είμαι ο δεύτερος. Ναι, δεν ξέρω, εγώ είμαι μέσα, παιδιά, δεν ξέρω. Ο Αλέκος μαλάκα το παράτησε, λέει αυτή στο stream, λέει ο Αλέκος δεν έχει καμιά τι. Πάμε. Πάμε. Γιατί πέθανε ο Άλεξ ο κάτι. Έτσι. Γιατί όχι. Να πάρουμε τις σταφάκια από δίπλα. Εδώ μου στέλνει ένας μήνυμα και μου λέει καμιά κάρτα PSN 20 ευρώ, ξέρεις που θα βρούμε. Άσχετο φίλε μου αυτό, εντελώς. Ναι, θες στο Scrooge. Πάμε, ευθύνη σαν Ελλάδα. Άσχετο. Γιατί δεν έχει κάρτες PSN, τι πάθαμε. Όχι, δεν βρίσκεις, μόνο αντικαταβολή. Όλα μπροστά σου, Simpson 1 έχει τα ανάποδα. Κοίτα, υπάρχει επιλογή του και από το eBay δεν μπορεί να πάρει. Όχι, γιατί είναι μόνο για την κάθε χώρα. Σας πουλάω εγώ παιδιά, μα θέλετε. Μόνο για την κάθε χώρα. Συγγνώμη, περίμενε μισό. Η European, η ευρωπαϊκή δεν με πιάνει στην Ελλάδα. Κατεβαίνω στο κάτω. Όχι, μένεις και θα βγει μπροστά σου στην άλλη άκρη. Φίλε μου, δεν το ήξερα αυτό που λένε τα παιδιά εδώ πέρα. Εγώ νόμιζα ότι οι ευρωπαϊκές δουλεύουν και στην Ελλάδα κανονικά. Από το eBay. Όχι, δεν δουλεύουν. Είμαι Γερμανία, γι' αυτό. Θέλει αποκλειστικά ελληνική δηλαδή, αποκλειστικά. Ναι. Γιατί όταν έφτιαξε το προφίλ του έβαλε σαν χώρα που πριν Ελλάδα. Και από εκεί και πέρα δεν στο πιάνει. Α, κατάλαβα, ναι. Άρα πού, στο Scrooge πρέπει να κοιτάξει. Υπάρχει ένα τέτοιο, ένα site, το οποίο θυμάμαι πως λεγόταν εργάμο το. Πρόσφατα είχαμε κάνει ένα άρθρο στο site το δικό μας. Και ήταν ένας που τις πούλαγε λίγο πιο φτηνά και νομίζω ότι είχε σωστό, αλλά πρέπει να το βρω τώρα ακριβώς. Ναι, ή έτσι ή το μόνο που να κάνεις είναι αυτό, να βρεις online. Τσεζάριους, ψάξε το VG24 το site μας. Ψάξε ένα άρθρο που μίλαγε για τις PSN κάρτες. Ακριβώς τώρα δεν θυμάμαι ποιο είναι, πρέπει να το κοιτάξω. Αλλά υπήρχε ένα που έλεγε για κάποιον που τις πούλαγε πιο φτηνά. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει 2 δαχτυλίδια, ένα εδώ και ένα σε άλλη άκρη. Έλα, έκατσα εγώ το ένα. Ωραία, ενεργοποιούμε τα δαχτυλίδια για να ανοίξει αυτό το τζάμι εδώ. Και για μισό να δω λίγο ποια δαχτυλίδια. Το ένα είναι εκεί και το άλλο είναι εκεί. Να φανταστώ θα είναι άλλα 2 απέναντι για να περάσετε εσείς. Ναι. Ωραία. Ναι, είναι άλλα 2, όντως είναι άλλα 2. Πάμε να πάρουμε το chest από εκεί πάνω, ρε. Ποιο chest? Πού έχει chest? Εδώ, ακολουθήστε εμένα. Έχει πάνω, εκεί, ναι. Εδώ θα το πάρουμε αυτό, εντάξει. Α, ναι, το να το. Πού πάει εσύ? Ο Simpson πάει να ψοφήσει. Εγώ πάω να πάρω το chest και εσείς μην έρθετε. Άμα δεν από δίπλα την πήρες κάτι, δεν πιστεύω. Κρατήστε λίγο τα δαχτυλίδια μέσα. Μισό, αυτό το chest που λέει έχει πάει σωστά. Δεν ξέρω, θα δούμε. Για κρατάμε λίγο τα δαχτυλίδια. Το έχετε πάρει εσείς αυτό το chest, θα μένει να πάμε πίσω ρε παιδιά. Όχι. Εγώ το πήρα μόνος. Ωραία, έρχομαι πίσω εγώ. Εδώ που είμαι, έχει chest. Ναι, εντάξει. Εκεί που είσαι στο τρίτο κάμπος. Για να λίγο, όλα το δαχτυλίδι λίγο. Μισό να ρίξει το στρίκερ. Εντάξει, θα το δούμε, κάτσε να έρθουν οι άλλοι και βλέπουμε. Κάτσε γιατί με ακολουθούν το στρίκερ οι μπόμπες. Το πάμε εδώ, πάμε στο τύπο. Ναι, εκεί στον τοίχο πέρα. Και η πόρτα είναι ανοιχτή μόνο άμα είναι 2 ανοιχτοί σε πίτι. Καμικάζι, να υποθέσω ότι πέφτετε έτσι, γιατί σας λέω φύγετε πολύ κάτω. Δεν ξέρω, δεν υπάρχει τέτοιο φτώχος. Τι περίμενες? Σπαρτάκι, το σπαρτάκι μας κάνει τώρα για τέτοιο για το τσέστη. Μας λένε δεν Θα πάμε υπάρχει και τσέστη. μετά, πολιτή να κάνεις. Άρα, κοίτα. Όχι, εξαφανίστηκε. Α, εντάξει, από κάτω έπεσα. Κουλ, εντάξει παιδιά, νόμιζα ότι... Παιδιά, το δαχτυλίδι λίγο, το δαχτυλίδι. Πάω. Εγώ ήμουν, αλλά είχατε πέσει. Δεν μας νοιάζει. Το είδες στο death camp, το chest. Δεν το έχω δει το chest ρε, σύμφωνα καθόλου που ακριβώς βρίσκεται αυτό που λες. Από
ρε. Εγώ δεν έχω καλή οπτική βέβαια. Όχι. Εγώ ξέρω ότι μέχρι να φτάσουν αυτοί θα έχουμε ξημερώσει εδώ πέρα. Λοιπόν, παιδες, θέλετε να προχωρήσουμε, δεν βλέπω νόημα τώρα. Ναι. Πρώτη φορά το έκανα και το πήραμε, την πρώτη. Γι' αυτό είσαι Last Guardian. Έχουμε instinct εμείς. Και τι σου έδωσε? Έχει motor flight και διάμορ σύνθεση, smoldering salt. Ωραία, που στο moldering sand Σου έδωσε ήθελα. moldering και δεν το έδειξα από δίπλα. Δεν έχω περίεργο. χώρο στα materials, ρε. Δεν το δείχνει, ναι, άμα το πάρει σε inventory. Όντως ισχύει. Άλεξ, πώς θα πάμε εκεί τώρα, ρε μαλάκα? Δεν θα πάμε να πάμε. Πάμε όλοι wipe, ρε μαλακά. Άμα κάνουμε wipe όλοι θα μας ξαναβγάλει από εκεί να το πάρουμε. Μπορούμε ίσως να το κάνουμε έτσι. Όχι, μπορούν να το πάρουν όλοι. Πήγα. Τώρα βέβαια που έχει περάσει ο Νικόλας και ο Σότος δεν μπορούν, έπρεπε να έρθουν μαζί μου. Εγώ ήρθα, έρχομαι. Ενδεχομένως να προλαβαίνω να το κάνω αν μπορέσω και πηδήξω στο σκάφος την ώρα που έρχεται με τον άλλον. Πρέπει να κρατήσετε την πύλη ανοιχτή, περιμένετε, για να μπορεί να Συγγνώμη, φύγει. πώς πήγες εκεί πέρα? Εδώ έχει μια Γιατί εγώ πόρτα, δεν ρε. μπορώ να Λίγο- μιλήσω. Εδώ, κοίτα. Εδώ έχει μια πόρτα. Α, σωστός ο Σίμψον. Σωστότατος. Κοίτα εδώ ρε φίλε, το Παναγιά χάσαμε το Θανάσια chest. και αντικοείται ντρούν έδωσε. Έλα Όχι, ρε μαλάκα! τι, σοβαρά. Πάμε να το κάνουμε μετά, ρε. Πάμε να το κάνουμε. Επειδή εγώ Από στο εδώ δεν έδειξα, μπορείτε μόνο να μαζί μου μάθετε, θα το ρε. κάνεις. Μόνο μαζί μου θα το κάνεις είναι. Δεν μπορείτε, Εγώ στο ναι. βρήκα αυτό. Μια ερώτηση. Γιατί είμαστε πέντε? Γιατί έχει φύγει ο Κίμωνος Θα εδώ και βρούμε. καιρό. Μπορούμε να κάνω μαζί στο αντικοείται εννοείται, ρε. Και εγώ το θέλω το anti-cated, παιδιά. Κάνα δεν είναι 100% loot. Το θέλω για να τελειώσει το quest, Θέλετε ρε. να κάνουμε wipe, δεν ξέρω, θα μας βάλει εδώ όμως πίσω. Πίσω θα μας βγάλει, θα μας βγάλει εδώ, ρε. Πάμε για wipe. Έλα, βουτήξτε, παιδιά, το θέλω το chest. Πάμε, δεν πειράζει, όπου και να μας βγάλει, κακό δεν κάνει. Όχι, το flawless! Το flawless! Ακριβώς αυτό. Τώρα θα το κάνεις το flawless, τώρα, κάτσε, περίμενε. Γιατί πέφτω ακόμα. Παιδιά κόβεται πάρα πολύ. Ποιος βγήκε, γιατί βγήκατε, ρε παιδιά. Δεν μας βγάζει όλους μαζί, αν πεθάνουμε όλοι ταυτόχρονα. Α, έχει respawn, δεν γίνεται, ρε, ναι. Πού με έβγαλε? Σούπα, δεν μας βγάζει. Πειράζει, επόμενη εβδομάδα, πάμε. Ποια επόμενη εβδομάδα, θα ξαναμπω μέχρι αυτό το σημείο, ρε. Ποια επόμενη εβδομάδα? Δίπλα είναι. Σιγά την απόσταση. Εδώ θέλουμε Πάρα εύκολα. πολύ το πάρτε, κόβεται πάρα πολύ. Θέλουμε έτοιμο. Εδώ πια θέλουμε εύκολα, παιδιά. King's Fall. Πω φίλες του κάρε το κεφάλι μου πάνω. Λοιπόν, περιμένετε να βρούμε, περιμένετε να βρούμε κόσμο. Βάλτε... Στάξτε εξή, οι καμικάζοι δικοί μου δεν δέχονται, είναι πάρα πολύ περήφανοι. Να σου πω τώρα. Δεν μπορούμε να αυτοκτονήσουμε σε αυτό το νερό. Σότο, έχεις δει το bond μου, ρε φίλε, το καταπληκτικό μου. Ποιο είναι γίνοντα. Αν είναι κανένα όμορφο, σιγά μισή. Α, το έχω κι εγώ. Το έχεις εσύ. Αυτό το έχεις εδώ που έχω τώρα. Πόσο λιγότερο μοναδικό νιώθεις. Όχι, αυτό δεν το έχω, εντάξει. Bond of the Guardian, Αυτό το έχω δει και σε exclusive άλλον PS4. όμορφο. Είναι sublime αυτό που είδες. Μόνο ο Νίκος είναι μέσα, Alex, που θα μπορούσε να μπει τώρα. Ο Μιχάλης κάνει raid. Σώτα, δεν θα σου βλέπω πω κάτι κάποιον να άλλο. χαρείς. Το Γυρνάω σε Κόβεται πάρα Radiance, πολύ. Δεν χρειάζεται Radiance τώρα βασικά. Δεν ξέρεις ποτέ τι γίνεται. Επειδή ξέρω, το έχω κάνει το πάρει. Εντάξει, τόση ώρα τώρα δεν είναι πολύ χρήσιμο Με τώρα. Radiance, Alex, Κανονικά δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγος. Να βάλω Radiance ή να αφήσω Storm. Storm καλύτερα. Εντάξει. Λοιπόν, Sniper είπες. Ναι ρε, sniper. Μωρ, θα το βάλω το Κάτσε με chat. rocket Αλλά launcher. έλεγα μήπως έπαιζα πάλι με το τέτοιο, με το τελεύστο. Τελεύστο, πλάρα απλά.
Εδώ ρε φίλε, πόσο φάω στους boomers από το τελευταίο, ξέρω εγώ, αν μπορείς να τους μαζέψεις τους καλά. Στους boomers τους έτρωγα με τέτοιο μωρέ, με scout, αλλά θέλω να ανοίξω το τώρα να... Αν έχεις scout, ναι, οκ, δεκτό. Το scout μου 1-2-80. Πείτε μου λίγο για έκτο, δεν έχω κάποιον να φέρω, εκτός από τον Νικόλα, αλλά μην χάσουμε το checkpoint σκέφτομαι, γιατί ο Μιχάλης παίζει ήδη raid. Νικόλα, δες με λίγο. Έλα ρε. Τι να δω. Πήσαμε, δες με λίγο. Το Black Spindle, πού το βρήξεις αυτό ρε θηρίο? Το Black Hammer είναι. Το Daily, φίλε. Ναι, ναι. Από το Daily. Βέβαια. Τι λέει ο πρεζάκας μου, μαλάκα. Τι λέει ρε βούστη μου. Για μου δω δηλαδή. Λοιπόν, ωραία, κάτσε να κάνω κανένα invite εγώ να βρω κάποιον. Ray παίζει αυτός. Θοδωρής. Rift. Στο ακούς τον Άλεξ. Σώτο. Έλα. Τον Άλεξ αν ακούς. Γενικά όλοι κόβεστε. Ναι, θες να βγεις να ξαναβείς σε πάρτε μήπως δεν... Κάτσε να το κάνω. Πω χαμηλό level ρε φίλε τέλος. Έχω και τον Άλεξ αλλά δεν ξέρω αν τον θέλετε. Το 47-56. Ναι αυτόν. Καλό παιχτάκι αλλά δεν ξέρω τώρα σε τι κατάσταση βρίσκεται. Εγώ κάπως ακούω το σώτο αλλά με πολλές διακοπές. Και εγώ τώρα έχω διακοπές με σένα Άλεξ. Κάτσε να καλέσω τον άλλο τον Άλεξ, περίμενε. Ναι, ναι. Ναι. Okay. Σώτο, μ' ακούς? Σώτο. Δεν έχω άλλους, έχω 5 σελίδες έχω. 5 σελίδες έχω κόσμο, αλλά κάποιοι είναι σε raid, άλλους δεν τους γουστάρετε κτλ. Καταλάβεις τι γίνεται. Εγώ τους γουστάρω όλους. Δεν έχω κάτι άλλο, έχω κάνει ό,τι μπορούσα. Όχι, δεν το κάνω τέτοιο πράγμα. Είναι σπαστικό αυτό το πράγμα, ρε φίλε, να μην έχω έναν άνθρωπο να πούμε. Όλοι έχουν μπει σε raid τώρα ή ξέρω εγώ είναι διάδες, τριάδες κτλ. Ο Κιμονάρο τι έγινε τώρα, δεν καταλαβαίνω ας πούμε. Γιατί πάει και παίζει control μόνος του. Δεν καταλαβαίνω ας πούμε. Συγγνώμη, ο Κίμωνας έφυγε έτσι στεγνά πήγε. Εδώ είναι και παίζει control, ναι, δηλαδή εντάξει. Λυπήσουμε ας πούμε. Γαμώ το διάολο, κοίτα εδώ, δεν έχω κανένα. Από τους δικούς σου μόνο ο Simpson μπήκε ρε μαλάκα. Όλοι οι άλλοι είναι κάτω από 270 ρε. Και ένα παλικάρι που είπε ότι θα μπει, 7 με 8 του είπα, μπορεί να μπει σε κάνα δεκάλεπτο, δεν ξέρω. Είναι ένας που το ψήνει να μπει. Αλλά δεν είναι εδώ τώρα. Κάτσε να το γράψω στο group ρε, περίμενε, στο group μισό, περίμενε, μπορεί να βρούμε κάποιον από αυτό. Λοιπόν... Και Last Guardian, μην μπλέξεις. Όλα τα group θα... Simpson, μήπως θα ήθελες να είσαι Thunderbird. Μπα, τον έχω κάνει υπαρχηγό, δεν φεύγει. Έτσι, recruiting φίλε, recruiting. Οι καλοί παίχτες γίνονται υπαρχηγοί με το που μπαίνουν στο πλάνο. Έτσι, με το που μπήκε τον έκανα, επί τόπου. Κι εγώ γιατί είμαι plus member. Να σου πω, άμα έρθεις και Last Guardian θα γίνεις υπαρχηγός σε 3 μέρες. Μα δεν ακούς τι είπε ο άνθρωπος. Τι καλοί παίκτες. Εσύ ο Σίνης είναι υπαρχηγός. Ο Σίνης είναι υπαρχηγός. Σίνη, κοίτα πρώτα το light σου και μετά μιλά. Τι σου είπε για το light σου. Μας πέρασες ένα πόντο και κάτι έγινε. 2. Ποιος είναι ο καλύτερος lighter εδώ πέρα? Ο καλύτερος αναπτήρας ποιος είναι? Λοιπόν, Άλεξ κάτι, 2, 3, μπουγάτς, Κιμονάρο, θα φύγει πάλι για κοντρόλ σε λίγο, μην αγώνεστε. Ήρθε για να φύγει. Λοιπόν, πρέπει να πάω να βρω έναν τρόπο να πάρω το chest, θα πάω πίσω, το αποφάσισα. Καλά εντάξει, τραγούδα μου κλέφτηκα εσύ. Όταν τα άδει και ο Simpson. Ο Νίκος, όχι. Σιγά μην έχει chest εκεί πέρα όλοι, μαλάκα. Κανονικά πρέπει να μην πεις τίποτα. Να δούμε απλά στην οθόνη που θα έγραφε το Undecorated Room.
Ναι, όντως. Έχω έναν ο οποίος δεν κάνει τίποτα αυτή τη στιγμή και είναι 300 light. Θέλετε να το πω. Δεν ξέρω ποιος είναι. Ένας Χασάν. Για μπήκε ο Κίμωνας τώρα, τι το ψάχνετε να πούμε. Α, ναι, μπήκε, sorry. Νάτος ο Kill Power the Glyph. Τι έγινε παιδιά, γιατί είμαστε σπασμένοι? Το τερματίζαμε, μας πήγε κατευθείαν στον θα μπει στο πάρτι εκεί μόνο. Σαν τα μπαζίλικα, του στείλα. Τώρα θα μπει λογικά. Περιμένετε. Σίμψον απολύεσαι. Όπα παιδιά, ο Κίμωνας βρήκαμε. Βρήκαμε ποιος έχει το πρόβλημα με το αντίλαλο. Κίμωνα, κλείς την κάμερα ή κλείς την τηλεόραση ή κλείς το PS4. Ένα από τα τρία. Όχι το PS4. Τι απ' όλα θες να κλείσω, γιατί ένα μπορώ να κλείσω. Κλείσε την κάμερα. Έχεις. Ή κλείσε τέλος πάντων αυτό. Ένα, δύο. Καλά είμαστε. Λοιπόν, φύγαμε. Κάποιος κάνει διακοπές. Όχι, Έχουμε. φύγαμε. Δεν φύγαμε. Όχι, εγώ σε δουλειά όλοι. Σύνη, εξήγα λίγο. Λοιπόν, παιδάκια. Το μπαλάκι στο kill. Αχ, Θεέ μου. Αριστερά, λοιπόν, από εδώ. Όχι, πυροβόλησα μαλακία. Και δεξιά από εδώ έχει δύο τοτέμ, τύπου σαν το κρότα της γέφυρες, που πρέπει να στεκόμαστε από κάτω. Ναι. Πηγαίνοντας οι δύο αριστερά και οι δύο δεξιά, Ναι. τι κάνει. Α, βγήκε το Calcified. Έχει ένα Calcified εδώ μας. Λοιπόν, παίρνουμε ένα buff το οποίο μας προστατεύει από το καταστρεπτικό δωμάτιο που κάνει damage και μας σκοτώνει. Οκ. Αυτό το buff μετά από 30 δευτερόλεπτα μεταφέρεται στο συμπαίκτη μας. Ο πρώτος που είχε το buff και δεν το έχει πια, του βγάζει κάτω αριστερά στην οθόνη του μια ένδειξη που λέει Death Singer's Power. Ότι θα Επί 10. πεθάνεις. Πρέπει να φύγει λοιπόν εκείνη τη στιγμή και να έρθει στο κέντρο της πίστας, αυτό εδώ το pillar, το οποίο τώρα δεν είναι φωτισμένο, και να καθαριστεί. Τύπου πώς καθαρίζαμε στο Οκ, Bolt of Glass, κατάλαβα. Με λίγα λόγια, μπαίνουμε στις λάμπες, φορτίζουμε και ερχόμαστε στο κέντρο και αποφορτίζουμε τον buff που μας έχει δώσει επί 10 για να φορτίσει εδώ στο κέντρο αυτή η μαλακία. Ναι, και ξαναγυρνάμε. Ποιος πυροβόλησε? Λοιπόν, και ξαναγυρνάμε πίσω στο τοτέμ. Τι είναι? Τίποτα, κάποιος πυροβόλησε. Τώρα ποιο είναι το πρόβλημα? Όταν αυτός που φεύγει λοιπόν, έχει το ενημερώνει. Θα λέμε. Για συνεχίστε. Ακούστε με λίγο. Για μην κάνετε τίποτα, απλά ακούτε, μην περπατάτε, μην κάνετε τίποτα. Παιδιά, λίγο να τον ακούσω, γιατί δεν το έχω ξαναπαίξει και θα σας είναι άχρηστος. Ούτε εμείς, πρώτη φορά το παίζουμε όλοι. Είναι απλά να μην περπατάει κανένας και να μην πυροβολάει τίποτα. Ναι. Λοιπόν, όταν φεύγει λοιπόν αυτός που έχει το Death Singer, λέει έχω Death Singer, φεύγω και φεύγει και έρχεται στο κέντρο. Όταν καθαρίσει και γυρνάει πίσω, ξαναενημερώνει, γιατί πρέπει να τραμπάρει με έναν άλλον που είναι στο δωμάτιο. Καταλαβες? Ναι, Ένας. Ναι, η αρχική μας θέση, επειδή δεν σε παρακολούθησα από την αρχή. Ωραία. Είναι, είπες πας δεξιά, αριστερά, τα τοτέμ που βρίσκονται αυτά είπες. Είναι αριστερά, ένα τοτέμ δεξιά, ένα άλλο. Φεύγουμε δύο άτομα, πάμε αριστερά, δύο δεξιά. Δύο μένουν στο κέντρο, καθαρίζουν αυτά τα μομπάκια εδώ που έχει απέναντι. Ναι. Και με το που κάποιος πάρει τον Death Singer και έρθει προς το κέντρο, ένας που είναι στο κέντρο φεύγει και τον αλλάζει αριστερά στο τοτέμ. Μπράβο, εντάξει, για να κάνω. Και ένας πάει δεξιά. Και αυτό το πράγμα γίνεται κύκλος. Δηλαδή, μόλις καθαρίζει ένας πάει πίσω και παίρνει άλλες θέσεις του. Καταλαβες? Ωραία. Να προσθέσω κάτι, συγγνώμη. Ναι. Αυτός που θα έρχεται φορτισμένος θα πρέπει να γίνεται ταυτόχρονα και από τις δύο πλευρές να έρχονται και οι δύο. Περίπου, ναι, εντάξει. Και ένας να έρθει δεν είναι τρέχει. Και να λέει πότε κάποιος πηγαίνει από τον άλλο για να ξεκινάει και ο άλλος, γιατί έχει μεγάλη σημασία αυτό να είναι πάντα κάποιος στο κέντρο και να φορτίζει. Πρέπει πάντα να είναι ένας ή τουλάχιστον δύο. Τώρα, το πιο βασικό απ' όλα και ο λόγος που μπορούμε να χάσουμε το fight είναι το εξής. Όταν φεύγετε, όταν τον buff μεταφέρεται από ένα παίκτη στον άλλον, πρέπει να ακούσετε τον ήχο και να το γράψει η οθόνη σας ότι πήρατε τον buff. Αλλιώς, άμα φύγετε νωρίτερα ή αργότερα, τον buff χάνεται και πεθαίνει όλο το σύστημα. Πεθαίνουμε όλοι μετά, τελείωσε. Κοίτα, πέρα από τον ήχο και από το μήνυμα στην οθόνη, επειδή μπορεί να είναι lag. Το buff μεταφέρεται από τον ένα παίκτη στον άλλο με το τετράγωνο ή αυτόματα? Όχι, το buff μεταφέρεται αυτόματα. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά μπορεί να σου κολλήσει. Πόσες φορές το πάθαμε? Ναι.
Απλά το τσεκάρει λίγο με ένα μπρος πίσω, άμα τον buff σε ακολουθεί ή όχι. Ναι. Πολύ μπλέξω, παιδιά, να το δοκιμάσουμε, δεν νομίζω ότι θα το κάνουμε. Ωραία, εγώ και ο Σίνης αριστερά. Και ο Σίμψον. Εγώ δεν... Όχι. Και ποιο λόγο. Εγώ εσύ και ποιο λόγο. Κάποιο από τους άλλους να πάρει το κείμωνα, γιατί εγώ δεν τον ακούω, οπότε δεν θα τον ακούω για το buff. Τον είχε πει. Τώρα δεν θα τον ακούω. Ωραία, εγώ ο Σότος και ο Κίμωνος αριστερά, ο Νικόλας, ο Σίμψον και ο Άλεξ δεξιά. Κέντρο για αρχή, τι θα μείνουμε. Τώρα δεν τους πήγες όλους δεξιά και αριστερά, ρε. Ναι, μετά ρε, στην αρχή καθαρίσαν αυτά τα mobs και αλλάζεται αφού έρθει ο πρώτος στο κέντρο. Να ακολουθήσω λίγο τον Simpson που το ξέρω για να ακολουθώ το όνομά του ή να ξέρω πού να πηγαίνω. Ναι, ναι. Ωραία, θα κάτσει ο Κίμωνας μαζί με τον Σίμψον για αρχή εδώ πάνω, ο Κίμωνας μετά θα έρθει αριστερά και ο Σίμψον θα πάει δεξιά. Ωραία. Όταν σας πούμε εμείς θα έρθει. Λοιπόν, απλά αυτοί που γνωρίζουν θα πάρουν πρώτα τον buff, άμα είναι. Ακούστε με λίγο, αυτοί που γνωρίζουν και είναι να πάνε στις περιοχές. Δεν επιλέγουμε ποιος θα το... δεν επιλέγουμε βασικά. Να το πάρει έτσι ώστε να ξεκινήσει, να πει ξέρω εγώ, έλα εδώ να πάρεις αυτό ή έρχομαι να στο δώσω, έτσι ώστε να πάρουμε τις πρώτες επαφές, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Γιατί είναι μπλέξιμο. Να ξεκινήσω εγώ από αριστερά, δηλαδή τη μία κολόνα και να πάει ο Κίμωνος από τη δεξιά και να έρθουμε ταυτόχρονα. Όχι ρε παιδιά, θα σπάσουμε 3 και 3 έτσι ώστε με κάθε ομάδα να έχει από κάποιον που ξέρει να πάρει το relic την πρώτη φορά. Το relic ό,τι έχει τέλος πάντων. Εγώ προτείνω τώρα έτσι όπως θα τρέξουμε να πάμε κάτω, να συνεννοηθούμε να μπούμε ταυτόχρονα όλοι μέσα στο τέτοιο και να το πάρουμε ταυτόχρονα τον buff. Κατάλαβες. Δεν μπορούμε να το πάρουμε ταυτόχρονα τον buff. Ένας το παίρνει τον buff, δεν το παίρνει με 3 και μετά τον έναν αυτόματα πηγαίνει στον επόμενο. Δεν μπορούμε να το πάρουμε 3 τον buff. Τον πάμε ένα τώρα και το βλέπουμε πώς το κάνουμε. Απλά ακούστε με λίγο, στην αρχή ο Simpson και ο Κίμωνας θα μείνετε εδώ, θα καθαρίσετε αυτά τα κρυπάκια και μόλις σας πω φύγετε θα πάει ένας στο αριστερό το τέμ, ο άλλος στο δεξί το τέμ. Όχι μόλις πεις εσύ. Το εδώ είναι εγώ θα πω στο αριστερό και εσύ μπορείς πίσω το δεξί τέλος πάντων. Α, μπράβο. Λοιπόν, το εδώ είναι εδώ που είμαστε εμείς τώρα, Ναι. Πάμε. Πήγε μόνος. Καθαρίζουμε. Εγώ πάω με τον Άλεξ, είπαμε. Πάμε. Πάρει... Εσύ πας με τον δεξιά. Ναι, με τον Άλεξ. Ναι. Πιάνουν συνεχώς mobs. Άλεξ να καθαρίσει την περιοχή σου εγώ τώρα δηλαδή εδώ, Δεν έχουν βγει μόμπς από το λόγο, τέλος πάντων. Πρέπει να έρθεις εδώ στο buff, γιατί όχι, πρέπει να έρθεις στο buff. Έρχομαι. Legendary Engram. Πάμε. Έλα, Simpson, αλλάζουμε. Όπα, boomers. Τι πέθανα. Α, ναι. Να στο buff, μέσα να εδώ. Κι εγώ γιατί δεν το έχω. Δεν ξέρω τι έγινε, παιδιά, κάτι λάκαρε, γιατί και δεν έχουν βγει. Ναι, λάκαρε. Πάμε για... Δεν έβλεπα mob. Όχι, εγώ βλέπω mobs να κάνουν teleport τώρα, ωραία. Ναι, κάνουν teleport όλα. Πάμε, πέστε, πάστε το πιάστε το, πάμε πάλι. Τελικά το Radiance μια χαρά βολεύει εδώ, άμα πέσεις κάτω και χάσεις χρόνο, το δεν βολεύει, γιατί όταν βγεις δεν έχεις το buff. Δεν βολεύει, τζάμπα θα βγεις, θα πεθάνεις σε 10 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, πάμε πάλι. Ακολουθώ τον Άλεξ, εντάξει, τα πρώτα βήματα σιγά σιγά θα μάθουμε. Είμαστε δύο από την πλευρά του Άλεξ, δεν πρέπει να είμαστε 3 ή όχι. Όχι. Θα έρθουνε μετά, θα γίνονται μετά 3. Όχι. Παρόν. Τι είναι ρε παιδιά. Ώρα Μην of the ορμάτες Weaver. ο Ψιμψό, μην ορμάτε, μένεις πίσω στην κορυφή της σκάλας και βαράς. Δεν ορμάς, δεν κάνεις τσάρ. Ώρα of the Weaver μου γράφει εμένα αριστερά. Ναι, είναι γιατί είσαι δεύτερος, τώρα θα έρθει σε σένα τον μπάφο λίγο. Οπότε τι ωραίο που είναι το scout του Σούρος, φίλε, που παραγγείλε από την πά. Brand of the Weaver 27 δεύτερα. Φεύγω. Άλεξ, ακολουθώ ή όχι. Άλεξ, ακολουθώ ή όχι, ρε. Όχι. Ωραία, Brand of the Simpson Weaver. πρέπει να πας στη θέση μου αριστερά. Ο Μεγαζόνιο Knight, 5 απ' έσω. Έχει μια μπράβο. Και είμαστε στο κέντρο.
Δεν ξέρω, Δύο δεύτερα, δύο δεύτερα. Δεν μπορείτε κανένα τίποτα. Death Singer's Power. Επί 10. Δεν ξέρω ποιος είναι. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Έλα, γάιτης, παιδιά. Δεν μου είπατε εμένα όποιος μου φωνάξει να φύγω να πάω δεξιά. Σηκώστε το. Ναι, δεν μου φώναξε κανένας. Είχα φύγει, το είχα πει. Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι τώρα εγώ, επειδή είμαι λίγο. Κοίτα εδώ, παιδιά, επειδή έχω μπλεχτεί λίγο. Εγώ, οκ, εντάξει, ήμουν εδώ με τον Άλεξ. Ήρθε η σειρά μου, έφυγε ο Άλεξ, έμεινα πίσω εγώ και είχα αυτό το brand of the κάτι. Τελείωσε το countdown και μου ήρθε το Death Singers επί 10. Εκεί τι κάνω, εκεί είναι που έχω κολλήσει εγώ τώρα. Δηλαδή με το που μου γράφει Death Singer φεύγω επί τόπου. Όχι επί τόπου. Θα Εξήγησε πρέπει να αυτό. καθαρός ο Άλεξ να σου πει γυρνάω. Θα σου πει ο Άλεξ. Α, για να πάρει τη θέση μου και να φύγω εγώ. Μπράβο. Ναι. Και μετά Γι' αυτό φεύγεις. πες με να αλλάξει. Δηλαδή με που θα φύγω εγώ να γυρίσω πίσω, με που θα πω φεύγω, ο Σίμψον πρέπει να φύγει από το κέντρο να έρθει σε σένα. Α, κατάλαβα. Και να πάρει κάτι από μένα για να φύγω εγώ να πάω στο κέντρο. Μπράβο. Ναι, και όταν θα φύγεις εσύ να πάει για κέντρο, εγώ θα γυρίσω πίσω. Και εγώ που θα πάω στο κέντρο μετά και θα κάνω cleanse, πού θα πάω, στο απέναντι. Όχι, μόλις καθαρίσεις, Ναι. μόλις πει μετά ο Σίμψον ότι Ωραία, εγώ από φεύγει, ποιον γυρνάς περιμένω πίσω. εντολή, από τους δεξιούς, Εντάξει, εντάξει. κατάλαβα. Ναι. Ναι, Κίμον. Δεν είναι ο Σίμψον, Άλεξ, μην μπερδεύεσαι, είναι ο Κίμον. Ο Κίμον είναι μαζί μου. Βγάλτε το πάρτε τον Κίμον από εσάς. Δεν τον ακούω τον Κίμον. Έχει να Πάρτε τον Κίμον, ναι. Α, ναι, ωραία. Κίμον, επειδή δεν σε ακούει ο Άλεξ, έχεις νατ, εσύ θα έρθεις αριστερά, εντάξει, θα πάει ο Σίμψον δεξιά. Ωραία, αλλάζω. Γιατί δεν σε ακούει, γι' αυτό πριν μπερδευτήκαμε. Ωραία. Το λύσαμε κι αυτό. Ωραία. Πάμε. Πάμε, φύγαμε. Πάμε. Go, go, Power Σίμψον και Rangers. Κίμον να μείνετε πιο καλά προς τα πίσω, ξέρω εγώ, για να μην σας τρώνε τα κρυπάκια. Στην ουσία αυτό που κάνουμε είναι παίζουμε σκηταλοδρομίες. Ναι, σκητάλη κάνουμε. Νικόλα, Θα προλάβω. Μπήκα. Εντάξει. Sorry. Ο Knight πάνω, φίλε, με ξεφτύλισε. Πήγα να πέσω πριν. Ναι, θέλει sniper και θέλει να βγάλει γρήγορα γιατί μετά βγαίνουν δύο boomers λοιπόν. Ναι, ισχύει, το είδα, βγήκε κι άλλο μετά. Brand of the Weaver. Έλα, Κίμον. Έρχομαι αριστερά. Δεν πρέπει να πάω δεξιά. Οκ. Άλεξ, ξέρει τι κάνουμε εδώ. ναι. Ο Knight έπεσε. Σε 10 δευτερόλεπτα, σε 10 δευτερόλεπτα θα το πάρεις εσύ. Brand of the Φεύγω εγώ και Weaver. περιμένεις τη σειρά σου. 5 δεύτερα. Γυρνάω. Death Singers, φεύγω εγώ. Κίμον να το έχεις εσύ, φεύγω εγώ. Ναι, κάθομαι εδώ. Οκ. Είμαι στα 25, τι κάνω. Στους boomers. Τίποτα, περιμένεις. Σκοτώνεις και γύρω θα πω. Παιδιά, πώς γίνομαι. Νικόλα εδώ. Έρχομαι. Στα 17, Ωραία. στα 10, στα 19. Α, κατάλαβα τι γίνεται τώρα, αυτό το Δεν κλείσα. χρειάζεται να μετράς, Το βλέπουμε όταν μας έρχεται εδώ. Κάποιος έχει δέσει και πρέπει να φύγει. Κίμον πρέπει να φύγει. Τελείωσα εγώ, πάω πίσω. Ναι. Ωραία, εντάξει, το πιάσαμε το νόημα. Εντάξει, απλό είναι, απλά θέλει συγχρονισμό, ισχύει αυτό που λέτε, ναι, αλλά εντάξει, είναι εκεί. Συγχρονισμό θέλει και μετά όσο πάει δυσκολεύει, γιατί οι εχθροί που βγαίνουν μετά είναι πιο δύσκολο. Έχει κανένα boomer, Άλεξ, βλέπεις κανένα boomer πουθενά. Έφαγα τώρα έναν. Και σύμφωνα. Πω, τι φοβερό σκάουτ είναι αυτός ο σούρος, ρε φίλε, είναι πανέμορφο. Φοβερό ήχο έχει. Έχω το σύγκαιρες φεύγω. Πάμε, Κίμον. Έρχομαι αριστερά. Πω φίλε, με το 1000 yards είναι ο Knight μία σφαίρα για headshot. Μία σφαίρα είναι. Απίστευτο. Προσέχει γιατί σιγά σιγά έρχονται και Knights πάνω στα πύλα θα το και θα με σπαθείς να σας πάνε πολύ εύκολα. Είναι εδώ ένας Knight εκεί απέναντι και περιμένει. Φεύγω κι εγώ. Φεύγω σε Άλεξ, έφυγα. Να βγαίνει πάνω, πρόσεχε. Αν έχετε μπούγκλες και ξέρετε για να σωθείτε, βάλτε να γίνει κάτι. Δεν έχουμε κανένα Titan. Ναι, αλλά δεν είχαμε αριθμό. Το 10 δεν είχα βάλει. Wizard. Το 10 είμαι εγώ.
Το 2 είμαι εγώ, φεύγω, γυρνάω πίσω, έτοιμος, τέλος. Ωραία. Στο 5, στο 4 λέγεται να φύγω άμα είναι. Όχι ρε, περίμενε. Το επί 10 μου βγήκε τώρα. Φύγε. Μέχρι το μ' αρέσει πάρα πολύ το raid μέχρι τώρα. Είναι πολύ Σε ωραίο. πες εδώ, ξέρει, όταν έρχεσαι και να φεύγεις βάλει μια φωνή να καταλαβαίνεις. Μπήκα μέσα. Οκ. Αλλά και κάτι γίνεται. Το boomer. Όχι ρε μαλάκα. Τι έγινε. Μπορούμε να συνεχίσουμε έτσι ή είχαμε πρόβλημα? Θα έχουμε πρόβλημα. Φεύγω. Φύγε, εντάξει, το ελέγχω. 24 δεύτερα, αν μπορείς να σηκώσεις κάποιον, αλλά δεν είναι ακόμα η ώρα. Δεν γύρισε Τίμον. Εγώ πρόλα... Όχι, έχει πεθάνει. Άρχισε το πεθάνει κέντρο. Ναι. Με έφαγε στο τοτέμ. Δεν πρόλαβα. 6 δεύτερα, εγώ πρέπει να φύγω, παιδιά. Όχι, έρθει στο κέντρο. Το πρώτο πράγμα που μας να σκοτώσει είναι αυτή η μάγισσα πάνω, τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει κανείς σε μένα, παιδιά, είμαι μόνος μου. Λογικό είναι. Έχουμε πεθάνει όλοι ρε, Νίκο. Ναι, και δεν σκεφτόμουν πως πεθάνω και κάνω Radiance και με ξαναπιάσει, αλλά δεν νομίζω δεν θα πιάνει λογικά. Όχι, γιατί θα γυρίσει να πάρει στο τάφ. Νικόλα, βάλει λίγο Stormcaller αν το έχεις ανεβασμένο, γιατί βοηθάει να καθαρίζεις γύρω-γύρω. Οκ, πάντως δεν είχα πρόβλημα καθόλου μέχρι τώρα, αλλά θα το βάλω, εντάξει. Και το Void Walker μάλιστα θα μου κάνει δουλειά. Κοιτάξτε με λίγο. Όποιος έχετε κέντρο, βγαίνει μια μάγισσα ή εδώ ή εδώ. Αυτό είναι το πρόβλημα. Όλα τα άλλα θα βγει. Όχι, δεν με αφορά, τις μάγισσες έφαγα. Ο Boomer πήγε ξαφνικά πίσω μου και δεν τον είχα δει. Ναι, παιδιά, προσέξτε τα σπαθιά γιατί αυτοί, εντάξει, άμα έχετε καραμπίνα εκεί πέρα, τους ξαπλώνετε κατευθείαν. Και sniper βασικά, αν μπορείς να σημαδέψεις γρήγορα. Έλα ρε, τρέχω ρε. Έτοιμος. Ναι, έχει λάκι, στο θέλω να στείλουμε λίγο λίγο. Να πάρω λίγο σφαίρες που θα πέσει εδώ γιατί... Simpson πρέπει να πάρει θέση. Πάμε, εκεί είναι άλλα. Έρχομαι αριστερά. Συγγνώμη, παίζω τώρα. Έρχομαι αριστερά. Άλεξ, δώσε μια βοήθεια γιατί έχω πρόβλημα εδώ ρε. Και εμένα έχει 2 legendary έκρα πίσω από την πύλη και δεν μπορώ να τα πάρω. Φεύγω. Εγώ είμαι έτοιμος, παιδιά, έρχομαι. Εγώ ένα δευτερόλεπτο θέλω και είμαι έτοιμος. Έφυγα. Οριακά το έδωσε, να ξέρεις. Οπότε πείτε μου να φύγω κι εγώ, είμαι στο 15. Έρχομαι πίσω. Πω φίλε, η μάγισσα, παιδιά, είναι η μάγισσα ακριβώς από πάνω, δεν μπορώ να την χτυπήσω γιατί πρέπει να φύγω. Να το ξέρετε. Boomer, τον έχω. Πέθανε. Φεύγω για κέντρο, φεύγω. Όχι, θα σου πει ο Σόπος θα σου λέει. Ωραία, φύγε. Φεύγω. Δεν τον είδα που έτρεχε, γι' αυτό. Παιδιά, είναι ο Knight στη μέση, τον ρίχνω, έπεσε. Βλέπουμε και τον Knight από εδώ πέρα. Εκεί μόνο κανονικά έτσι θέλει, άμα βλέπεις τον άλλο να έρχεται, φεύγεις. Ωραία. Κανονικά έτσι θέλει, αλλιώς είναι κόλλη. Brand of the Weaver, Alex φύγε. Καλά, εντάξει, οι Acolytes χάνουν ζωή, ξαναγεμίζουν, έτσι. Πραγματικά. Όχι, είναι ελάχιστο. Ναι, εμένα μου έκανε ένας νέος τέλος πάνω μου. Έχω Stormcaller, θα καθαρίσω τον τόπο σε λίγο. 6 δεύτερα εγώ. Τώρα θα το χάσουμε όμως. Γιατί δεν είναι καθαρός γύρνα, μην το συζητάς. Αν είσαι καθαρός γυρνάς. Τι περιμένεις. Έφυγα. Παιδιά είμαι μόνος μου. Κίμωνα, έλα. Έρχομαι. Από πού. Ωραία η μπούμπλα, πολύ ωραία η μπούμπλα. Ποιος την έκανε? Πέρτε το μπακ. Παιδιά δεν έχουμε χάσει. Τα μπακλώσφαιρα. Εγώ φεύγω πάλι. Πρέπει να πεθάνω Κίμωνας και να έρθει σώτος με τον buff για να έχουμε ελπίδα. Αλλιώς το έχουμε χάσει. Πέθανα για να Έρχομαι και το παίρνω. Ναι, να το έχει. Πρέπει οριακά να... Έκανα κάτι που δεν έπρεπε, δεν ξέρω εγώ. Όχι. Το χάσαμε.
Όχι. Όχι, εγώ θα φανώ. Παιδιά, πώς ψοφάτε από εκεί πέρα τόσο πολύ. Γίνεται πανηγύρι από εκεί πέρα, δεν μπορώ να καταλάβω. Σε εμάς δεν γίνεται τίποτα εδώ πέρα. Έχουμε ησυχία να πούμε. Θέλετε να αλλάξουμε. Γιατί έχει εμένα. Γιατί έχει εμένα γι' αυτό. Θέλετε να αλλάξουμε θέσεις. Οι άλλοι πεθαίνουν συνέχεια. Θέλετε να αλλάξουμε θέσεις, μήπως υπάρχει θέμα. Να αλλάξουμε τις ομάδες. Όχι ρε. Άμα άρχισες από την πρώτη ήταν να λες να αλλάζουμε θέσεις. Όχι ρε, δεν το λέω εγώ για μένα, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεν φτάνει το λαγκάρις όλο. Εγώ το λέω για όλους μας, δεν το λέω για μένα. Από σχολείο και να παίξω. Άλλος στριμάρει κάποιος ο κάτω, φίλε. Στριμάρει με το PlayStation. Αλλά στριμάρει καλά, δεν ξέρω εγώ τι κάνω λάθος. Τι, στριμάρω καλά. Δεν έχει διακοπές το δικό σου stream, φίλε, γιατί παίζει και σε high quality. Εγώ σε medium και Έχω VDSL εγώ ρε. Τι σύνδεση έχεις? Α, είναι αυτό που μου έλεγε ο Νίκος. Αυτό πώς το κάνω, τι γίνεται? Στον ΟΤΕ, βασικά ανάλογα το... Έλα, Κίμον. Έρχομαι κάτω. Λοιπόν, το VDSL έχει 50 ευρώ, 55 αυτές. Α, αλήθεια. Είναι τι, έτσι. Έτσι. Το είδα και μου πήγε έτσι. Όχι παιδιά, εμείς έχουμε οικονομικό. Τα έχουμε συνδέσει όλα, δεν ξέρω πόσο είναι, αλλά δεν είναι 50 με τίποτα. Έχουμε βάλει και τηλέφωνα και όλα. Το είχα εγώ ένα χρόνο έτσι. Ήταν οι εθνικές. Όπα, φεύγω. Όπα, έχετε πάρα πολύ θρόλ προς τους δυτικούς μου. Πολύ πράγμα όμως. Όπα, μάγεις από πάνω. Φεύγω, έρχομαι πίσω, Σίμψονα. Σίμψονα, δώσε χεράκι, ωραίος. Ασχολήσου λίγο με την άιτα που πάνω. Δεν έχουμε θέμα τώρα εδώ πέρα. Ναι, οκ. Έπεσε. Πω, το σκάου πρέπει να το μπανιάσω λίγο, είναι γαμό, πολύ μ' αρέσει. Ότι έχω την τερμπή. Όχι, είναι η παραγγελία που θα κάνει στον Gunsmith. Το Σούρος. Έφυγα. Έρχεται Νάιτ. Έλα, Κίμον. Έρχομαι κάτω. Ωρε, headshot αλλού για αλλού. Ωρε φίλε, μου κάνουν όλα teleport όμως. Σίμψον τον πάνω, ωραίος. Δύο, ένα, φεύγω εγώ παιδιά, φεύγω. Εγώ γυρνάω. High five όντως. Εννοείται παιδιά, χωρίς χαιρετισμό δεν έχει νόημα, αν το ξέρετε. Δεν έχω σφαίρες, εγώ δεν μπορώ να ρίξω τίποτα. Μάγης από πάνω μας. Έπεσε, την έριξα με το ζόρι βασικά. Βγήκαν ένα έτσι άρχοντες, βασικά παίζαν. Τους Δύο έκαψα. Stormcallers στο κέντρο. Τους κάψαμε, Δύο φεύγω. Stormcallers στο κέντρο. Φεύγω εγώ. Και εγώ. Έλα, Εγώ φύγε, πάω Κίμον, φύγε. με το teleport Storm Caller. Άστον τον Knight, άστονα. Μία σναϊπεριά είναι. Πάμε. Επόμενος. Πολύ χρήσιμο μπουμπλό νομίζω αυτό εδώ. Ναι, όντως και πολύ καταδείξει στη στιγμή. Λοιπόν, τον Knight τον έφαγα παιδιά σε εσάς και τους δύο βασικά. Όχι, ο ένας έπεσε. Σημαδεύω για κέντρο που και που. Για βοήθεια. Έχετε κανένα άλλο Knight, πείτε μου να σημαδέψω άμα είναι. Και μόνο όταν είσαι έτοιμος παίζεις. Έχετε Nike, γιο. Εγώ έτοιμος είμαι. Το Nike το καθάρισα λίγο ένα hit. Γύρνα, Κίμον, πού πας, Κίμον, πού πας. Φύγε, τον Nike πήγα, τον Άτομο. Δεν σε ενδιαφέρει αυτό να τρέξεις πέρα εδώ σήμερα. Κοίτα το βρωμοακολίτη ρε, να το βρωμοακολίτη κρυμμένο από εκεί πίσω. Φεύγω, καλώς πρέπει να γυρίσεις σε μένα. Άλεξ, γύρνα. Πάω επί 6 που γράφει εμένα, ναι. Ω, καλά, τρελό lag έχει εμένα μου εξαφανίζονται οι Knights. Ποτέ, Κίμωνα, ποτέ. Όχι, sorry.
Ναι, αλλά δεν μπορώ, είμαι P6 τώρα, φεύγω. Γιατί δεν καθαρίσατε να είμαι P6, εγώ είμαι P4. Δεν ξέρω, δεν καθαρίσατε, δεν αλλάξατε, δεν ξέρω παιδιά. Εγώ είμαι ελεύθερος, φεύγω. Παιδιά πώς πέφτετε, φεύγω. Μήπως πρέπει να πάει απέναντι ο Simpson τώρα για βοήθεια, δεν ξέρω. Είμαστε εγώ με τον Άλεξ, μην το φτάνουμε από εδώ. Δεν έχει κανένας στο πάφο μου. Τι γίνεται ρε παιδιά να πούμε από τα αριστερά κάθε φορά, τι γίνεται. Εκεί είναι το πρόβλημά μας, κάτι γίνεται από εκεί πέρα. Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Ωραία, όποιος θέλει να έρθει αριστερά. Λοιπόν, θες να πάω εγώ αριστερά, δεν έχω θέμα. Πήγαινε αριστερά, πήγαινε, θα πάω από δεξιά, να δούμε τι γίνεται. Δεν μπορεί ρε παιδιά, δεν τον ακούει ο Άλεξ τον Κίμωνα. Κίμωνα δεν σε ακούει ο Άλεξ, οπότε μείνε εκεί που είσαι. Μείνε εκεί που είσαι. Ο Μιχάλης βασικά, ο Μιχάλης μιλάει, δεν είναι Κίμωνας. Το ίδιο πράγμα. Εγώ ήμουν P6 μόνος μου συνέχεια μέσα στο τεμ. Κανείς δεν είναι να πετάει τίποτα. Είχες κάνει full cleanse στο κέντρο. Ναι, full. Θα είχε λαγκάρει, δεν εξηγεί τα δύο. Εγώ έφυγα όταν μου βγήκε επί 10 και είπα και μόνο το έφυγε και έφυγε. Απλά, βασικά όχι, δεν παίζει ρόλο. Εγώ έφυγα στο δεύτερο. Παιδιά, εμένα μου κάνουν spawn κρυπάκια από τη πουθενά παντού. Τρελά τα ελεπορτάκολα τα. Να κάνω μια ερώτηση, το checkpoint βρίσκεται εδώ στην πύλη, άμα έχουμε πρόβλημα να μας τραβήξω και να ξαναμπούμε. Γιατί από παιδιά, δεν είναι πράγματα μπροστά μου. δεν πέφτουν από τίποτα τώρα, δεν υπάρχει. Επίσης υπάρχει περίπτωση να βγούμε να μην μπορέσουμε να ξαναμπούμε άμα κάνει η Bungie τα κόλπα της. Παιδιά, από τίποτα δεν πέφτουν και εγώ, κανείς δεν έριξε τίποτα εδώ πέρα. Φεύγω. Παιδιά, εγώ απλά πέθανα, απλά έπεσα και πέθανα, δεν ξέρω γιατί. Δεν μου σκότωσε κανένα. Λοιπόν, μας τραβά orbit, άμα δεν τα καταφέρουμε τώρα. Δεν έχει νόημα, γίνεται πανηγύρι εδώ πέρα. Νικόλα, το stream είναι δεν είναι το orbit. Υπάρχει στον υπολογιστή, βλέπει, δηλαδή είναι Στριμάρα για το site ρε. Δεν είναι επιλογή μου να στριμάρω, καταλαβες. Στριμάρα για το site. Επιλογή σου είναι δηλαδή. Καλά. Μισό λεπτό, μην ξεκινήσει, όταν έχει την καλοσύνη να έξουμε καθόλου. Οκ. Ναι ρε, είναι ο Νικόλας κόκκινος ρε. Κόκκινος είμαι. Ναι ρε. Ωραία. Θα το κλείσω το stream τώρα, το ξανανοίξω μετά άμα είναι. Όχι, απλά κάνε κάποιον άλλο. Κάνε κάτι. Που έχει καλή σύνδεση Λίγκερ ή εμένα, άμα δεν είχα πει άλλο καλή. Ο καλύτερος είναι ο Σότος. Όχι, ο Simpson είναι ο καλύτερος. Ναι, να γνωρίζω ότι είναι ο καλύτερος, όχι βάση μπάρα, άσε τη λέει μπάρα. Α, δεν ξέρω παιδιά ποιος θεωρείται καλύτερος εδώ τώρα. Έχει εμείς κάτι σαν 24 ή παραπάνω από 24. Ναι, τι σύνδεσεις παίζουνε, ναι όντως. Εμένα μου βγάζει από 12 έως 16. Ωραία και εσένα θα κάνουμε λίγο. Ποιον, τον Κιμονά. Το κείμενο, ωραία. Μόλις με κάνεις leader, θα κοκκινήσω. Θα τραβήξω τώρα το... Σε έκανα. Θα πρέπει να βγούμε και να ξαναμπούμε μόλις γίνει leader. Τον έκανα leader. Για να πιάσει. Λοιπόν, βγαίνουμε και ξαναμπαίνουμε. Ναι. Το checkpoint το έχουμε checkpoint. Εννοείς χάσαμε το checkpoint. Εμείς, ναι. Ναι, εμείς το χάσαμε το checkpoint. Εντάξει, το έχει ο Νικόλα εδώ. Το έχει ο Νίκος, εντάξει. Ναι. Πάρ' το attention. Α, όχι, σε 3.000 minutes λέει. 5.000 μήνες σε μένα. Εμένα 3 μου έλεγε. 2.000 μου λέγε εμένα. Για πάμε να δούμε τι θα... Εμένα 4.000 μου λέει. Παιδιά 4.000... Όχι, τώρα σε μένα ναι, με πέταξε. Σβήσα και ξαναμπήκα. Παιδιά, είπα ότι θα ξεκινήσει. Α, κάτι agreement βγάζει παιδιά, θα σας βγάλει κάτι license agreement. Ναι, μάλλον έκανε upgrade, μάλλον. Ναι, ίσως γι' αυτό και να λαγκάραμε τόσο πολύ. Ναι ρε, εγώ ήμουν σχεδόν σίγουρος ότι λαγκάραμε για αυτό το λόγο. Αυτό είχαμε δει ότι η Bungie θα κάνει update. Πάλι καλά που δεν μας διαολόστηλε νωρίτερα. Κάνει ένα installing, σας κάνει ένα update τώρα. Ναι, κάνει ένα update.
Τώρα πατήσαμε agreement. Άμα μας δίνεις να σπάμε το σπίτι. Και έρχεται η Μπάντζη και σου λέει βγες έξω, υπέγραψες. Έχεις πατήσει accept, φύγε. Σου αφήνω μόνο το PS4 με μια οθόνη φορητή για να πέσει στους δρόμους. Λοιπόν, πάμε. Θέλει κανείς να πάει Tower Reef πουθενά, να πάρει να γυρίσει τίποτα πίσω κτλ. Μήπως πάρει παραπάνω πράγματα. Αν θέλετε σου γράφει στην αρχή detail patch note can be found στο bungie.net κτλ. Ναι, μαλακίες που πάνε και τέτοιο βίντεο. Λοιπόν, φτιάξανε... Παιδιά, εγώ πάω μία στο Tower να ανοίξω κάτι έγγραμψ που έχω. Όποιος θέλει και είναι χαμηλό light να πάει να το κάνει κι αυτός. Έφυγα. Το έχω πατήσει ρε. Τι περίμενε. Α, δεν θα πάμε καλά. Σούρος ρε Jim. Ρε Jim. Σούρος. Moldering Shard και 1,78. Το φτιάξανε εσύ είναι το 3 of Coins. Ναι. Τι λέει? Άμα σκοτώνεις λέει γρήγορα λέει Ultras, δίνει μικρότερο chance. Ναι, εντάξει. Για να μπορείς να το εκμεταλλευτείς. Και ξέρεις τι θα κάνουμε τότε? Είναι με την γρήγορη τη λύση. Court of Oryx. Όχι φίλε. Court of Oryx, γιατί όχι? Fatebringer. Τι Fatebringer? Πόσο πιο αργά να σκοτώσεις έναν Ultra αυτή τη στιγμή με Fatebringer. Όχι ρε, με το Court of Oryx, επειδή σου παίρνει περίπου 1-2 λεπτά κάθε φορά, θα έχεις πάντα, θα έχεις πιο μεγάλη πιθανότητα και ταυτόχρονα θα κάνεις και kills συνεχόμενα. Ούτε μπρος-πίσω, καταλαβαίνεις τι εννοώ. Το θεωρώ καλύτερο το Court of Oryx. Το Court δεν ρίχνει, δεν πιάνει το 3 of Coins στο Court. Αυτό είχα πάει. Πιάνει όμως το Wormsinger και τα υπόλοιπα. Το έχω δοκιμάσει. Ναι, στο Court το πιάνει, έχεις τα public events σου. Πιάνει, αφού χθες είδα να πέφτει exotic engram. Conspiracy theory. Τι? Καινούργιο όπλο. Shotgun είναι γανάει. Ναι, ωραίο. Καλά δεν ξέρω, μα... Στο Tower είμαι εγώ. Εμένα γιατί δεν με αφήνει να μπω δηλαδή. Ξαναπροσπάσε. Κάτσε να κάνω και το συμπάν. Έφαγα το φαγητό μου, να στρίψω το σιγαρέτο μου. Το σιγαρέτο. Και βάλανε λέει, άμα κάνει dismantle exotic που έχεις ήδη level up, τα έχεις τερματίσει δηλαδή, μπορεί να σου δώσει μέχρι και 2 shards. Τι είδους shards? Αυτό ίσχυε και παλιά, ναι. Γιατί και εμένα Α, 2 exotic shards. Σιγά τα αυγά πες τους. Συγχαρητήρια. Μπορεί να μην ίσχυε από το Tekken King και μετά ρε, να είχε glitch. Ναι, εντάξει αυτό ναι. Με τον Black Spindle κάνανε τίποτα? Όχι ακόμα. Εντάξει, εμένα δεν με αφορά, εγώ το πήρα τερματισμένο 3-10. Κομπλέμι. Άντε ρε ανισοκόλλη. Fuck off. Δεν άκουσα το σχόλιο, αλλά δεν ξέρω αν θέλω να το ακούσω. Καλύτερα. Έλα σιγά. Fail Winters ψέμα, store. Έχει στείλει ένα στο Facebook, Άρης Φρατζόγλου. Ναι, το ξέρω. Δεν πειράζει, είμαστε εξάδα. Ας κάνει ό,τι θέλει. Κάποια άλλη στιγμή. Άμα θέλετε να πει κάποιος άλλος, πείτε μου, εγώ φεύγω. Όχι ρε, πας καλά. Θα βάλουμε έναν άγνωστο τώρα, πας καλά. Αυτό, να βάλουμε άγνωστο. Τι είμαστε εδώ να πούμε, 10th order. 10th order πήγε εξάδα, φίλε προχθές. Ναι, το είδα. Ζήλεψα λίγο, να σου πω την αλήθεια. Λέω, αυτή είναι οργανωμένη ρε φίλε. Λοιπόν, μια ερώτηση γιατί δεν τα πάω καλά εδώ πέρα με τα παιδιά. Πώς το λέει. Quest. Μου έδωσε ένα quest, λέει Use shotgun to defeat the Seed Brothers στο Drift. Είναι strike αυτό. Το τελικό blow. Θα πρέπει να τους σκοτώσεις με shotgun. Ας κάνεις ό,τι θες, αρκεί τελευταίο χτύπημα να είναι με shotgun. Αυτό. Σε strike είναι αυτό, Seal Brothers. Σε strike είναι στο... Είναι ένα strike το Seal Brothers, ναι, θα το βρεις νομίζω. Στο τελευταίο quest του Τσαπερών τώρα, αυτό μας λες. Ναι ρε φίλε, γάμο. Όταν κάνεις αυτό, παίρνεις το shotgun το ίδιο. Λοιπόν, εγώ φεύγω Orbit. Σότο, θες κάτι? Όχι. Βασικά να δω λίγο τον πώς να ύστερα, αν έχω τίποτα. Είμαστε GG. Περιμένεις γραμμά. Εγώ όχι, με κομπλέ. Ναι, είχα ένα Engram, κάτσε να τον έξω μπάσκετ.
Και συνεχίζω να μου δίνει ένα παράδειγμα sniper, αλλά τέλος πάντων. Εντάξει, όταν κάνεις τα equip επί τόπου, αυτά που σου δίνει τα κάνεις σε equip και ανεβαίνεις, έχει μεγαλύτερο chance, αλλά εντάξει, το chance είναι. Χάκε. Να πάρω το χάκε για να το κάνω τεστ, να το πάρω. Σχεδόν level 2 guns που θα αρχίδεις. Συγγνώμη. Όλα είμαστε. Ναι. Μόνο 2 άτομα ακούγονται το πάρτι. Ο Simpson έχει βγει από το πάρτι. Ναι. Ο Κίμωνος ακούγεται, ο Άλεξ δεν ξέρω που είναι. Εγώ εδώ είμαι. Ωραία, άρα όλοι εδώ είμαστε. Όχι, ο Simpson δεν είναι παιδιά στο πάρτι, μου έδειξε ότι βγήκε. Ο Simpson έχει βγει, ναι, βγήκε λογικά για να το ξαναενεργοποιήσει το PS4 γιατί δεν του έμπαινε. Α, κατάλαβα, ήταν το παιδί που είπε ότι δεν το έμπαινε παιχνίδι. Ναι. Γιατί ήταν αυτός αυτό. Ναι. Ωραία, οπότε να μας πάω στο raid ή να μας περιμένω εδώ πέρα. Να περιμένεις εδώ πέρα. Orbit, όλοι παιδιά, Orbit. Για να μην λαγκάρει την ώρα που θα μπει ο άλλος. Τι μου έρχεται να σας πάω ρόλος να πάμε Dreadnought. Να κάνω κανένα... Γιατί? Δεν γίνεται. Α, είμαστε 3 άτομα, γίνεται εντάξει. Όχι ρε, μόλις έρθουν, θα έρθουν τα παιδιά κανονικά και μετά. Είναι τριάρι το φάρτι, είναι τριάρι. Τσατσιλίκια. Δεν μπορούμε να... Παραπάνω από 3 δεν μπαίνουν. Πού είναι παιδιά? Όχι, το heroic δεν έχω κάνει καθόλου doink. Κάποια στιγμή πρέπει. Ναι, και εγώ το Για τηλέφωνο, δώστε μου μισό λεπτάκι. Ναι. Δηλαδή αυτά τα δύο αδέρφια τους κατεβάζεις και μετά πρέπει να τους βάζουμε καραντινά. Στο τέλος. Ναι. Ενδεικτικά θα ήταν καλό να πας με φίλους σου να κάνεις το strike για να μην σου πάρουν το kill. Ναι, ισχύει. Και αν έχεις και έναν hunter ο οποίος με το που τους στάσεις στο hit τους κάνει το super που τους κρατάει ακίνητους, ακόμα καλύτερα. Για ξαναπέστε με αυτό γιατί εγώ δεν τα μιλάω τα εγγλίζικα. Να έχεις έναν hunter ναι, ο οποίος όταν είναι να τους σκοτώσεις ρε παιδί μου, να τους κάνει αυτό το super που τους κρατάει ακίνητους. Γιατί όταν πας δίπλα σου κάνουν μια έτσι και σε σκοτώνουν, μπορεί να μην το πετύχεις. Ώστε να μπορείς να ρίξεις 3-4 σουργκανίες να τελειώνεις, ξέρεις. Όταν τους ρίχνεις χειροβοβίδα δεν διπλώνουνε κάτω. Τι κάνουνε? Έχω παρατηρήσει όταν τους ρίχνεις χειροβοβίδα διπλώνουνε κάτω για να αποφύγουν και καλά τη χειροβοβίδα. Ναι ρε, αλλά άμα ρίξεις χειροβοβίδα και του έχουν μείνει 1-2 hit μπορεί να πεθάνει από τη χειροβοβίδα και να χάσεις το kill. Όχι, πριν να το υπολογίσω έτσι, λίγο πριν, γιατί τώρα πού να βρω εγώ hunter. Ναι, μπορείς να το κάνεις και έτσι. Εσύ τι είσαι, τι κλάσεις? Το 70 γεννηθείς. Πού είναι ο Simpson, άστρε, κάτσε να τον πάρω ένα τηλέφωνο να μπει. Δεν καταλάβαινε τι κάνει. 1993 εσώ. Και το εξώτικο το σπαθί με ποιο bounty θέλει τώρα, είναι, πήραμε. Πρέπει να φάω. Έρχεται. Μπήκε ο Simpson, παιδιά. Έρχεται. Ήρθα. Καλώς τον. Γιατί δεν έβαλες τον Darth Vader στο πάρτι να έχουμε την ίδια φωνή να γελάμε? Ναι ρε φίλε, το ξέχασα ρε φίλε, γάμο, sorry ρε φίλε. Κάνε το λίγο entertaining. Ναι ρε μαλάκα, τι stream είναι αυτό τώρα λίγο χωρίς entertaining, πώς θα πέσουν τα tips? Έβαλα και εγώ το σύμβολο του μάγκα. Το emblem του μάγκα. Το emblem του μάγκα. Αυτό ρε που φίλε. αποδεικνύει ότι είμαστε πραγματικά γερόν, λέει. Ότι είμαστε παιχταράδες ρε φίλε. Ναι καλά, πολύ. Τι πραγματικά γερόν. Ένα μήνα τον Αύγουστο να το είχε πάρει κάποιος, τα κάνει όλα άμα ήθελε. Ναι, δεν το ξέρει. Εμείς που είμαστε γερόν το ξέραμε. Resume. Και επίσης Λοιπόν,
Πάτησα χ, παιδιά, σας το λέω, να μην μου λέτε βλακίες, έχω πάτησει χ, resume. Εντάξει, φύγαμε. Πάμε μωρέ ομάδα. Leader του Ράλου δεν έκανες. Όχι, με τον Νικόλα θα πούμε, αφού τελείωσε το θέμα του Μπάντζι. Α, ήταν λόγω της Μπάντζι. Ναι ρε, μπάντζι μπούντζι. Και Ναι, λουλάς. ήδη τους ακούω όλους καλά χωρίς Μπάντζι, διακοπές. μπούντζι και λουλάς. Αυτό. Τελέστο και παθέστο. Τι? Τελέστο και παθέστο. Άμα. Μετά όταν τελειώσουμε μπες στο Planet Destiny και δες ένα άρθρο που γράφει για το Toland. Α, ναι. Το Toland's Legacy. Άντε ρε ψεύτη που είχε εκεί πέρα box. Grimoire Base. Σίμψον, ακόμα παιδιά ασχολείται με ένα box που άνοιξε και πήρε ένα Moldering Shard ρε φίλε, εντάξει να πούμε, Το τρελαίνομαι. εξηγώ στον φίλο μου που είναι Ακόμα σε ένα μήνα δεν θα τα ανοίγουμε καν σε ένα μήνα τα τσέφτα, θα περνάμε τρέχοντας. Να το ξέρεις. Τώρα που το Είσαι έτοιμος. Σίμψον, είσαι έτοιμος. Μισό, παιδιά, μισό. Πού είναι το chest ρε? Σίμψον, μιλάς μόνος σου. Πάμε, να παίξουμε. Κίμο, να ακούς τον Άλεξ, ο Άλεξ ακούς τον Κίμο. Πάμε, ξεκινήστε. Όχι, είναι ένα. Περίμενε. Άλεξ, μ' ακούς? Όχι. Πάμε. Δεν θα ακούω. Οι ίδιες θέσεις. Let's go. Let's fucking go. We got this. Ναι, είστε όλοι πράσινοι τώρα, παιδιά, εντάξει, είμαστε μια χαρά. GG. Πω, εντάξει, έτσι. Έφτασαν, έχω τα φένα σύνδεση. Τρένε, σκοτώνονται μόνα τους. Όχι, φίλε, εγώ το σκοτώνω. Έφυγες. Παιδιά, να μιλάτε. Έρχομαι. Πω η ψευτιά του Knight ρε φίλε, ρίχνει δύο με το boomer τη μαλακία του αυτή. Και τον έχω σκοτώσει και φεύγει και η δεύτερη βασικά. Ρίχνει τη μία και φεύγει και η δεύτερη. Επειδή είναι χαμένη. Έτσι είναι και η Tiders ρε μαλάκα, πεθαμένη κάθε και το χάμε. Ξέρεις τι είναι αυτό. 3, 2, 1, έφυγα. Έχω τώρα βγαίνει σε μένα. Λογικά το έχει πάρει και μας τώρα. Όχι. Πριν το συνεχίζει. Ναι, πες κανονικά το βλέπω. Θέλω να βρίσκει και το πέρα. Ακριβώς γι' αυτό. Βγει ρε, χωρίς μισή Παναγία, δεν γίνεται. Ναι, μαλάκα. Καλά, Έφυγα. δεν μας βλέπει κανένας, οπότε δεν μπορώ να μου. Μπορείς να βρεις, αλλά όχι πάρα πολύ. Έχεις το πάρα πολύ Τη 10 είμαι τώρα, πείτε μου. Φύγε και μόνο φύγε. Μιλάτε παιδιά, γιατί βλέπω τα ονόματα, αλλά όταν δεν είστε μακριά δεν Ναι, το μας καταλαβαίνω. τελείωσε. Προσπαθώ να καθαρίσω λίγο. Άλεξ, καθάρισε τριγύρω να βοηθάω στο κέντρο, ρε, αν θες. Υπάρχει ένα snipe στο κέντρο για το νου σας. Θα έρθει κάπου η δεξιά αριστερά. Έρχεται σε εμάς. Φύγε, Άλεξ, φύγε. Είμαι έτοιμος εγώ, καθάρισα. Είναι ένα από είσαι. Κατεβαίνω, έρχομαι. Έλα, ναι, έλα. Πάρε βοήθεια. Ωραίος. Εγώ θέλω σφαίρες οπωσδήποτε για special. Μεγάλο σωματάκι. Αν τις είχαμε δίπλα. Στο... Παιδιά, είναι κανείς εδώ? Α, ωραία, έφυγα. Ένα, το πήρα και μόνο. Γυρνάω. Πάμε. Άμα δείτε μάγισσα να βγαίνει, ξέρω εγώ και τα λοιπά, να ενημερώνετε. 2 knights στο κέντρο. Δεν βγαίνει αυτό, παιδιά. Βάζω σύνθεσης. Ο ένας πέθανε. Άλλοι 2 knights και άλλοι 2 knights στο κέντρο. Και μία wizard από πάνω μου. Φεύγω. Έφαγα τον έναν και έφυγα. Τώρα φεύγω. Έχω τη 10 τώρα εγώ. Κίμωνα, φύγε. Φεύγω. Knight σε εμάς. Έπεσε. Και Knight πάνω. Έπεσε. Ναι. Παίζει μου σφαίρες από συνάδελφο. Πάλι τέλεπα κάνουν. Και κάνουνε ρε.
Θα βγουν. Κουλάρι. Δύο Knight προς την Ινδιάνα. Τέλειωσα εγώ, καθάρισα. Ήμουν όλα, πρόσθετης Knight. Έρχομαι. Ω, Knight. Δύο Knight που πάνε στο σώτο. Ναι, τους είδα. Έπεσε. Ω, φίλε, πολύ πανηγύρι γίνεται με τους Knight τώρα. Και μόνο άκους να έρθουν σε εμάς, για να πάρουν τη μαλακία και θα τους γαμίσουν τώρα. Ας τους έχουμε την καραμπίνα. Ωραίος, καραμπίνα. Με Και καραμπίνα. τους για μπούμπλα εγώ. Φεύγω κι εγώ. Simpson, Το πάνω. Άλεξ, γύρνα. Ναι, Δύο Knight τα πάνω. Πάρα πολλοί Knight έχουν στο κέντρο. Έχω κάνει μπούμπλα, να την κάνω τώρα την μπούμπλα ή όχι? Και την κάνεις. Την έκανα. Έρχονται Knights κάτω σε εσάς. Νικόλα, δεν έχω sniper για τη μάγισσα. Έχω εγώ. Θα έχω τώρα. Έλα ρε! Από πού ήτανε? Ο Κατέμις ο Γιάννης. Γιατί ήταν αυτό, από τι μου έφαγε? Simpson, άμα είναι. Μήπως να στείλουμε το Simpson απέναντι, αναρωτιέμαι εγώ τώρα. Έλα. Όχι, δεν Πω, τι Εσύ πέθανες από κάτω που δεν σε γίνεται ρε γαμώτο, τι γίνεται, δεν καταλαβαίνω. Το στο ίδιο σημείο χάνουμε πάντα, έτσι λίγο πριν, δεν ξέρω αν τελειώνει. Ναι, και τελειώνει. μέσα Μετά στην τους μπούμπλα δύο ήμασταν, Knights. παιδιά. Ναι, μετά από λίγο Ήμασταν μέσα στη τελειώνει. φούσκα. Δεν καταλαβαίνω ρε Κωστή. Προσπαθήστε να μην... Πες. Ρε Νικόλα, πεθαίνουμε από κάτι που δεν μας χτυπάει, σου λέει. Ήμασταν μέσα στη φούσκα και πεθάναμε. Ναι, αυτό πήγα να πω. Μην επαναπάβεστε με τις φούσκες. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει λόγο να είστε ρε παιδί μου. Δεν πριν χωρίς να με χτυπήσει τίποτα, χωρίς να είμαι μέσα σε μπούμπλα. Τέλος πάντων, δεν ξέρω γιατί. Άμα θέλετε να δοκιμάσουμε κάτι μετά, αν ξαναχάσουμε, απλά έτσι όπως είμαστε να πάμε ανάποδα. Έτσι όπως είμαστε να πάτε να έρθετε από εδώ εσείς για να δω τι γίνεται από εκεί ρε παιδί μου. Αν πέσω κι εγώ, περιέργεια. Να δω. Τι έγινε εδώ? Ρε παιδιά, τι γίνεται εκεί πέρα. Τι είναι αυτό εκεί πέρα? Τι κατέβει τόσο χαμηλά? Είναι θράλ που την έχει δει, είναι άκολα που την έχει δει. Όγκρε, ναι, εντάξει, είναι το τέτοιο. Θα τους κάνουμε revive, φεύγει. Είναι όγκρε, είναι. Είναι κάτι ακολάδι που είναι σαν όγκρε, βαράνε το γίνεται. Πρέπει να φύγει. Εγώ όχι. 14 δεύτερα έχω εγώ. Δεν θα προλάβεις να γυρίσεις. Παιδιά, θέλω κάποιον να γυρίσει. Άμα σηκώσει το Simpson να γυρίσει. Εγώ μπορώ να μείνω μέσα, αν έχω Death Singer, μπορώ να μείνω μέσα. Όχι, θα πεθάνει μετά από λίγο, δεν είναι φύγεις. Παιδιά, έχω Death Singers. Έλα, Simpson τρέχα. Simpson τρέχα, θα πεθάνω. Φεύγω, μπες μέσα. Έλα, πού θέλεις να πάω τώρα? Ξεκινήσου ρε. Δεν έχουμε buff στο το θέμα. Γιατί ρε παιδιά. Το φέρνω. Εντάξει είμαστε. Το φέρνω. Εγώ θα πέσω από τη μάγισσα. Θα το φέρω εγώ. Έπεσα από τη μάγισσα μόνος μου εδώ, με τη μάγισσα με ξέσκησε. Δεν μπορούσα να έρθω γιατί πέθανα. Ήμουν Γενικά ξεκινήσαμε πολύ στραβά εδώ πέρα. Ξαφνικά χάθηκαν δύο άτομα. Η αλήθεια. Λίγο το boomer. Ακόμα μπορούμε να το σώσουμε ακόμα, αλλά είναι δύσκολο. Όχι, δεν το έχουμε ρε, εμείς είμαστε εντάξει. Ωραία, Άλεξ, κάνε με revive με το που θα έρθεις. Ακριβώς θα σκάσεις. Ναι. Και για να φύγω επί τόπου. Πρόσφυγε τη μάγισσα. Ρίξε τη μάγισσα, φεύγω εγώ επί τόπου. Φεύγω παιδιά, άσε τη στιγμή. Μάγισσα. Simpson, έρχομαι ρε, πόσο έχεις? Φεύγω. Έλα, φύγε. Έλα ρε μαλάκα, δεν γίνεται. Μου πιάνει χέρι του που μετράει. Ξέρεις γιατί έτσι? Γιατί δεν το πετυχαίνεις headshot? Δεν το πιάνω πραγματικά, δεν το πιάνω. Είμαι έτοιμος, γίνω αλλαγό. Εμένα δεν είπες? Έφυγα εκεί, μόνο κάτσε εκεί. Εγώ έχω 12 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα και ένα knight εδώ απέναντί μου να μου χαζώνει. Simpson έχεις πίσω σου μάγισσα. Δεύτερος knight σε εμάς μέσα. Πω φίλε στο όριο. Έφυγα Death Singers. Άλεξ, πού είσαι ρε? Έχει αλλάξει ο Άλεξ. Α, πίσω μας ήταν. Λάθος δικό μου. Σώτο τι νέα ρε φίλε? Όλα καλά ρε. Ωραία, μια χαρά. Έρχομαι, Κίμπολα φύγε. Γιατί πεθαίνω? Έφυγες με τον buff, έφυγες νωρίτερα. Όχι, δεν έφυγα νωρίτερα. Κανονικά έφυγα. Έρχομαι, γιατί Simpson. δεν είχα τον buff. Όχι, Simpson, δεν πρέπει να φύγεις από εκεί. Έπρεπε να μείνεις λίγο δεύτερα ακόμα. Αφού δεν είχα buffer, μαλάκα. Το ξέρω, έπρεπε να μείνεις λίγο παραπάνω. Δεν πεθαίνεις κατευθείαν.
Εγώ μπήκα εδώ, δεν ξέρω αν μπορώ να καταφέρω κάτι βέβαια τώρα που μπήκα. Εγώ είπα αυτό να Αυτό το βγάλαμε μετά. Φεύγει αυτό το... Πού είναι το revive? Έλα τώρα με τις βλακίες τώρα, έλα. Με το Knight να πούμε. Κίμωνα, μην είναι κέντρο, Κίμωνα, μην είναι κέντρο. Μένω, έχω την κούλα. Δεν το λατρεύεις. Έχω δύο Knights. Κάνε super. Έκανα εδώ έξω γάμισα τους Knights, αλλά κάποιος πέθανε την άλλη μεριά. Έχουμε πεθάνει εμείς, έγινε βλακεία. Δεν ξέρω, πέθανε ο Άλεξ σε μόνο. Τι γίνεται? Ναι, εντάξει ρε. 1-5 να πούμε, ξέρω εγώ. Έφυγε νωρίτερα με το buffer. Μισό λεπτάκι να ρωτήσω κάτι εγώ, να ρωτήσω μια μικρή λεπτομέρεια. Γράφει αυτό το brand, μηδενίζει, βγαίνει το Death Singers. Πρέπει να είναι ξεκάθαρα Death Singers χωρίς το brand από κάτω για να φύγω. Δηλαδή να έχει καθαρίσει η οθόνη και να λέει μόνο Death Singers επί 10. Αυτό σου παίρνει το brand, καταρχήν ακούγεται ένα ύφος, κατά δεύτερον γίνεται η οθόνη του φωτεινή. Μόνο τότε μπορεί να φύγει άλλο. Δηλαδή με το που δείτε Death Singer, μην αρχίσετε να τρέχετε. Αν δεν γυρνάει ο δεύτερος, μην αρχίσετε να τρέχετε. Έχετε χρόνο για να φύγετε. Πρέπει δηλαδή αυτός που θα μπει μέσα να πει ότι πήρα το brand. Ότι το πήρα, φύγε. Όχι, δεν χρειάζεται αυτό. Απλά με το που σου βγει το Death Singer, σου δώσει το 2-3 δευτερόλεπτα μέχρι να φύγει. Α, εντάξει, οκ, εντάξει. Το παλικάρι που μιλάει τώρα, το όνομά σου παλικάρι που μιλάει τώρα. Άλεξ. Όχι, εσύ. Εγώ. Όχι με την προτεραιότητα τη φωνή. Εγώ, εσύ. Λοιπόν, όπως μου λέει, Κίμον, φύγε. Όπως το έρχομαι, είμαι στο 10. Μου λέει έλα. Κάπως έτσι. Ναι, κανονικά έχει βάλει. Τώρα δεν ξέρω τι κάνω. Απλά μην ορμάτες εσύ. Το είχαμε συνηθίσει, αλλά τώρα... Ναι, τώρα εγώ είμαι τουαλέτα. Καλά κάτι που το λέω. Τουαλέτα. Προλαβαίνει. Ναι, πήγα να καθορίσω. Δεν κατοράμε στον Destiny, γάμαμε μόνο. Εγώ. Πρέπει να γυρίσεις Κίμον, πρέπει να έρθεις εμείς. Πρέπει να έρθεις. Κίμον, μην γυρνάεις τώρα. Πρέπει να πας Κίμον, πρέπει να πας. Άρχισα τα... Εγώ έχω 4 δεύτερα, 3, 2, 1. Περιμένω. 1, 2, 3. Φεύγω. Έφυγα στα 3 δεύτερα. Το κάνω λίγο πιο συγκροτημένα. Safe. Μου την πέφτουνε τα ραμαβάμ. Το καλό είναι ότι γενικά τα θρόλ γενικά δεν πολύ έρχονται κέντρο. Έρχονται, αλλά όχι τόσο πολύ όσο... Γιατί πάνε πιο πολύ αριστερά-δεξιά. Ναι, αυτό είναι το καλό. Λοιπόν, καθάρισα σε... Καθαρός έφυγα. Έφυγα κι εγώ. Το δεκάρι έχω. Φύγε Κίμον. Όπα, παιδιά, ένα sniper από πίσω μου με ακολουθεί. Τώρα τον είδα. Ας τον κεράσει, μπορεί να θέλει να και κάνω πάρκο. Έπεσε. Άλεξ, το έχεις τριγύρω για να σημαδέψει το κέντρο να βοηθήσω, ρε. Εγώ. Ναι. Ένας είναι ο Άλεξ. Ο Σίνης είναι Σίνης. Εγώ. Έφυγες. Κίμον, όποτε είσαι έτοιμος να γυρίσεις. Άντε, για να Έχει έχει. τον Knight. Τώρα καθάρισα. Έλα. Τι είναι αυτό που βάζει έτσι, διάδες. Άρχισα τα τώρα. Death Singer, 1, 2, 3, φεύγω. Το πράγμα πέφτει, δίπλα πέφτει. Ναι. Έφυγα εγώ, έρχεται το σύνιστο. Μπούμπλα συνήθως από τους δύο boomers και μετά, ρε παιδί μου, εκεί που δυσκολεύει το. Κάπου πιάνεις και το πούμε. Άμα το δω. Μάγισσα, από τη δεξιά. Έχω Void Weapon, δεν μπορώ να τη ρίξω εύκολα. Εντάξει. Έφυγα, φεύγω. Μόνο σε χαλαρά, χόρεψε λίγο. Ωραίος. Πήρα το δεκάρι, πες μου. Φύγε και μόνο φύγε. Μαλάκα. Τι έγινε. Τον πέταξε τον Άλεξ, τον πέταξε. Είμαι μόνος μου. Όχι, δεν το πήγαμε καλά. Είμαι μόνος μου, αλλά έχω χρόνο, παιδιά. Δεν έχει εκεί χρόνο καθόλου. Θα μπορούμε να το κρατήσουμε μέχρι να μπει, δεν ξέρω.
Τι έγινε ρε παιδιά, γιατί? Έχουμε εγώ ήδη κάτω. Εγώ πεθαίνω μόνος μου για κάποιο λόγο. Κόβω τη ζωή μου σιγά σιγά. Άμα πέθανε ο Άλεξ, δεν είχε τον buff. Γι' αυτό. Ωραία, Σίμψον, έλα. Ο Σίμψον θα προλάβει να μπει, Έλα εντάξει. ρε μαλάκα. Μπήκε, μπορούμε. Πρέπει, παιδιά, πρέπει κάποιος... Έλα, δεν πειράζει, δεν έχει σημασία. Πρέπει κάποιος να έρθει σε εμάς, λογικά. Βασικά όχι, άστο, έχει revive. Έχει revive, εντάξει, θα με σηκώσει ο Σίμψον λογικά. 5, 4, 3. Όχι τώρα. Σίμψον, σήκωσε με. Γιατί μπορεί να δυσκολεύσει η κατάσταση. Ωραίος ρε. Το όχι έφυγα νομίζω. Εγώ δεν έχω buff όμως εδώ. Δεν έχω buff. Εγώ χάνω ζωή συνέχεια. Πρέπει να πεθάνετε 2 για να φέρει κάποιος τον buff, αλλιώς δεν γίνεται. Εδώ είναι το πάμπο, το ένα πάρ. Πέθανα, τι να έρθω, αφού η ζωή μου πέφτει συνέχεια. Μολάν λαβέ τον buff. Αν είσαι perfect. Τώρα είναι. Night. Το Εσύ χάσαμε, έρχεται το προς τα χάσαμε. εσάς Night. Έχω το δεκάρι εγώ εδώ πέρα. Ωραία, φύγε. Αν προλάβει ο Σίμψον θα είναι μεγάλος κομμάτι. Ο Σίμψον έχει Knight εδώ μπροστά σου. Πρόσεχε, πήδα. Γίνα και ρίχτου. Είναι 2 boomer. Έπεσε και ο Σίμψον. Πάω για τον Άλεξ επόμενη. Δεν γίνεται, παιδιά. Είμαστε πολύ λίγοι τώρα. Πήγαινε Είμαστε δεξιά, 3. Κιμώνα, πήγαινε δεξιά. Δεν έχω καθαρίσει ακόμη. Πήγαινε για το revive το Άλεξ και δεξιά. Πάω για δεξιά. Συνηθίγε. Πήγαινε και σήκωσε εμένα αν προλάβεις, Κιμώνα. Είμαι έτοιμος. Ποια buff τώρα, εδώ τώρα ό,τι προλάβουμε κάνουμε εδώ. Σήκωσε. Ωραίος. Σούσαμε. Προσοχή, τι πούμε. Να γίνει. Πω, κοιτάω τι γίνεται με τους boomers. Στο Demi Knights, με φάγανε στο Demi Knights. Και εμένα, εγώ πέθανα, δεν είχα buff. Έλα, white, δεν γίνεται. Κάτσε, ρε, γιατί δεν μας βγαίνει καθόλου, δεν καταλαβαίνω. Πού πέταχτηκε τον έβγαλε έξω, ρε. Ναι, όντως, χωρίς λόγο, γιατί αυτό έγινε αν στραβά. η οθόνη και έξω. Ήμασταν κοντά να το περάσουμε και λέει όχι, δεν θα περάσετε έτσι, πάρε ένα kick. Πάμε σωστά. Ήταν κάποιος εκεί από τους χακεράδες της Bungie και παρακολουθούσε το παιχνίδι μας, ρε. Και λέει ποιος παίζει καλά, Άλεξ κάτι, φεύγεις. Έτσι. Ποιος έφυγε τόσο γρήγορα και δεν προλαβαίνει να το κάνει. Παναγία μου. Εντάξει, μας το ελέγχουμε. Ή κάποιος ήταν πάρα πολύ γρήγορος. Ήταν είχε πιάσει τόσο. Καλά, αυτό το που να παίξουν το Wordpress. Δεν πειράζει, παιδιά, σιγά σιγά μαθαίνεις. Δεν υπήρχε raid που πήγε κάποιος μέσα και το ξεχώριασε. Δεν καταλαβαίνεις. Έλα, Και μην ξεχνάς ότι έχεις μέλη της Hellas Guardians στον ομάδα σου. Δεν είσαι το Elden Torder εδώ πέρα. Δεν το ξεχνάω, πίστεψε. Γελάνε όλοι. Πάμε. 10 δευτερόλεπτα. 1, 2, 3, έφυγα. Εγώ έρχομαι πάντως. Έφυγα. Άλλοι φεύγουν και άλλοι έρχονται. Όσα πάνε και όσα έρχονται. Αυτό το σούρ το καινούργιο είναι πολύ ωραίο. Δεν μπορεί. Wizard και δεν μπορώ να σημαδέψω. Άντε γεια Wizard. Thank you. Ποιος το έκανε. Ο Σόντος. Έρχομαι πίσω. Έρχομαι πίσω. Είχε Σίμψον. Λοιπόν, φύγει άμα το έχεις. Εδώ λέει Άστον, ότι άστον έχω τον κάτι Nitro, δίπλα μου, άστον. αλλά δεν έχω τίποτα δίπλα μου. Τέλεια. Μου είναι μαλάκι. Τα χαμόλα έχουμε και τις μαλακίες. Έφυγες. Μαλάκι. Καθάρισα. Ξεκίνα να γυρνάς, φεύγω. Έρχομαι. Οπα. Σύγκριση.
2 Knight έχουμε. Simpson νομίζω βγήκε Knight πάνω, θα βγει τώρα που θα φύγω, ετοιμάσου. Γυρνάω. Φεύγω. Knight σε εμάς, Simpson. Το πήρες λογικά, θα βγω. Έρχεται Knight σε εσάς παιδιά, δεξιά. Αριστερά, συγγνώμη. Και σε εμάς έρχεται Knight. Μάγισσα. Ω, Knight, τι κάνει εδώ ο Knight, βρε μου Knight. Τον φάγαμε, πω φίλε, σωθήκαμε όλοι έτσι. Δηλαδή... Φύγε, κείμενο. Άστο, σώτο και εγώ μια τρίχα είχα γιατί το έκανα μίλη και λέω τι γίνει, έγινε τώρα και έσωσα εγώ εσένα. Έλα ρε παιδιά, λίγο πιο γρήγορα. Μα δεν θα πάρει ακόμα, δεν ήταν επί 10. Γιατί έχεις εσύ τώρα. Τον πάθουμε εκεί, Είστε εντάξει δηλαδή, είμαστε στο ok. κέντρο, τρέχετε προς τα τοτέμ. Δεν κάθεσε να σκοτώσετε Knight στη μέση και τέτοια. Γιατί στο τοτέμ μένει ένας μόνος του. Με 3 boomer και 2 Knight. Τι έγινε τώρα. δεν είχα τον buff εγώ Γιατί? για μόνο αυτού. Γιατί κλάνετε παπίρε, Νικόλα. Γιατί όλη την ώρα και γιατί. Τι γιατί, αναρωτιέμαι κι εγώ το παιδί, τι να κάνω. Μα αυτό εξηγώ τόση ώρα. Λέω, αυτοί που είναι κέντρο, αυτοί που είναι κέντρο, μην καθυστερείτε να έρθετε σε τοτέμ σκοπό. Όχι, εγώ καθάρισα τον Knight. Ναι. Δεν μιλάω για σένα, μιλάω για το σώπα αυτή τη στιγμή. Γιατί αυτοί που είμαστε στο τέμ μένει ένας μόνος του με 2 Knights και 3 Συμφωνώ, απλά ναι, σε εκείνη την περίπτωση ήταν θα πέταινε ο Σόδος και έπρεπε να βοηθήσει για να μην πεθάνει. Αυτό και γι' αυτό έπαιξα στο κέντρο, δηλαδή να έρθει να βοηθήσει εμένα, καθόταν στο κέντρο και πάλι με ένα Knight, αυτό εξηγώ. Το μαλάκι του αυτό που βάράει γρήγορα. Αυτό θα λέω. Όσοι στο κέντρο τρέχετε, αφήστε όλα και τρέχετε. Α, τα adept λέτε, τα acolytes που είναι άγρια. Ναι. Όταν είσαι έτοιμος παίζουμε, Πάντως έχω δει ότι ο Knight βγαίνει με το που βγαίνει το Brand of the Weaver, βγαίνει ο κάθε Knight από πάνω. Έτσι γίνεται. Ό,τι έχω καταλάβει. Έλα κάτω. έρχομαι. Γίνει να γάμω το κεφάλι σου γάμο. Έτσι, γιατί δεν είσαι. Εντάξει, Δεν έχει δεν φύγει. δεν γυρνάει μαλάκα στο Knight. Γιατί τώρα εγώ θα έρθω μαζί σου τώρα στο κέντρο. Simpson παίζει με το Σουρός. Μα δεν το είχα ρε φίλε Blitzsinger, γιατί να φύγω. Δεν είναι Blitzsinger. Ποιος είναι Blitzsinger. Εγώ άλλο τι μετά από την ώρα που μου φώναξε. Αλήθεια. Τώρα γιατί έρθεις. Το είχα ήδη πάρει. Ήταν ο Blitzsinger, γι' αυτό σου είπα. Όταν σου το είπα γιατί δεν έχεις παιδί, είχα 10 δευτερόλεπτα ήδη το... Εγώ δεν το είχα όμως το Blitzsinger. Μάγισσα ψηλά. Κουνιέται βλαμμένη συνέχεια. Πίσω το σπαθί νομίζω δεν είναι πολύ χρήσιμο εδώ. Θα το βγάλω. Έρχομαι. Θα βάλω machine gun. Δεν έχουμε buff. Γιατί δεν έχουμε buff. Δεν γίνεται ρε παιδιά να μην έχουμε buff. Yeah. Δεν έχουμε buff, ισχύει. Γιατί δεν έχουμε buff. Πώς έγινε αυτό πάλι. Το πήρα. Τι είναι εκεί, είναι. Πεθαίνω, πέθανα. Εντάξει, το πήρε όμως. Αφού το πήρε, εντάξει είμαστε. Πώς έμεινε πίσω τον buff. Αυτά δεν καταλαβαίνω εγώ. Δεν ξέρω. Εντάξει, το έχουμε. Ένας θα πεθάνει. Καθάρισα Έχω 10 εγώ. κείμενα άλλα. Έρχομαι. Πρόσεχε το βλάκα τον Knight. Καλύτερα έτσι. Άλεξ, σου έρχεται να έρθει με σπαθί. Άλεξ, με σπαθί ήρθε. Πήδα. Πω. Έλα σε μένα, Simpson. Α, ωραίος. Πάω την άλλη πλευρά. Δεν έχετε τον buff λογικά. Δεν έχουμε buff. Όχι ρε γαμώτο. Παίρνω εγώ, ηρεμήστε. Ήμουνα, πρέπει να το έχεις εσύ. Φύγε. Γρήγορα, μπράβο. Ωχ, καλά, εντάξει, με δύο τέτοιους τώρα από πάνω, πλάκα μου κάνετε. Πρέπει να δεις τώρα. Έπεσε ο ένας. Έχονται 2 Knights εσάς. Έπεσε και ο δεύτερος. Aura of the Weaver. Νομίζω, ίσως δεν το σώσαμε. Ηρεμήστε, μόλις μου φύγει θα πάω κάνω revive και τον άλλον. Μην φύγει. Επί 10. Φύγε και ήμουνα. Ναι, αλλά δεν είναι κανείς εκεί πέρα ρε παιδιά μες στο τοτέμ. Ναι, δεν είναι κανένας, αλλά δεν Θα έχουμε και έρθω το εγώ, ηρεμήστε λίγο ρε παιδάκι μου. Όπου με κάνω πήγα στον δρόμο.
Παίρνω τον buff, ζήσεις όπα. Νομίζω ότι το μαζέψαμε. Το μαζέψαμε νομίζω. Ζήσε λέω, ζήσε 10 δευτερόλεπτα, μπορείς, είμαι δίπλα σου. Μπορώ ρε. Το buff το πήρε και ήμουν φεύγοντας. Τέλεια. Δεν το έχω τον buff. Τον buff στο σοφείο 2 λεπτά. Φεύγω. Κίμωνα έχει τον buff, πρέπει να γυρίσεις. Έρχομαι. Και να βάλεις μια μπούμπλα πας και σωθούμε από εδώ. Γιατί έχει 2 knights και 2 moons. Μπούμπλα, δεν έχω μπούμπλα. Λοιπόν, θα το γυρίσω στο Radiance εγώ, για να έχω το revive, δεν έχει νόημα το Stormbringer. Δεν μου χρειάζεται καν. Μόλις είδα πως πέθανε ο Νικόλας στο stream, πανηγυρικά. Εγώ πέθανα από το Annihilator τότε με ρε αγόρι μου, πλάκα μου κάνεις τώρα. Τι πανηγυρικά. Ναι, είπα εγώ από τι πέθανες, είπα πανηγυρικά. Απλά πέφτεις κάτω έτσι πίσω με την πλάτη. Ω, τι τέλεια που θα πεθάνω. Σώτα αποθήκευσε το βίντεο και έρχεσαι... Γράψε είχε Last Guardians Bloopers. Ναι. Θέλει bloopers αυτό το raid ρε φίλε. Μπορείς να βάλεις αυτό για όνομα της clan, για Last Guardians Bloopers. Τρελό. Εγώ θέλω ρε φίλε να μετανομάσουμε την Brent Order σε Architects. Αυτό που λέει Killed by the Architects. Όλοι εσείς θα τα κάνετε. Είδα αυτές μια clan που έλεγε τέτοιο. Killed by the Architects όνομα. Φεύγω, έλα κοινών. Έρχομαι. Για να μην τρακάρουμε πάλι. Εγώ δεν έχω τον πάγο αυτή τη στιγμή. Γιατί? Ωραία. Το buff είναι εδώ, έχω τους singers. Παίρνω το buff. Δεν μπορώ να το πάρω. Ναι, έχω τους singers και δεν μπορώ να πάρω το buff. Μόνο τι είναι να το πάρω. Και εγώ έχω the singers. Εγώ έπεσα ξαφνικά μόνο έτσι. 3 κάτω. Έτσι ξαφνικά. Όπως πέφτω έτσι ξαφνικά. Κάτι γίνεται τώρα ρε πως γιατί κολλάει έτσι. Καταπληκτικό παιχνίδι κάνουμε τελευταία. Γιατί ρε μπάκι. Σε αυτά ρε πως μου πρέπει να το πηγαίναμε μια χαρά ρε πως και απλά χάσαμε τον μπάφο. Μας πέταξε τον Άλεξ και κάηκε όλος ο Δίας εδώ πέρα. Πήρε φωτιά όλο το Saturn. Πες ρε φίλε, γαμήθηκε ο Δίας, μην τρέπεσαι επειδή στριμάρεις. Όχι ρε, εγώ μιλάω. Πες και μια γάμα την Παναγία του ξέρω εγώ μαζί. Κάτσε να το γράψω στο chat ρε φίλε, θα το γράψω στο chat, περίμενε. Ναι, Σωτό, πήγαινε και γράψε chat εσύ τώρα, μην παίζεις ρε, γράψε στο chat. Είναι καλή ευκαιρία. Νικόλα. Έλα Άλεξ, πες το. Όλα αυτή τη στιγμή πώς παρακολουθεί το stream. Κάνουμε teleport πάλι. Είμαστε στους 5. Όχι, 4. Ναι, αλλά ο Νικόλας είναι τέτοιος και όλα κάνουν teleport. Πάει το βίντεο σε... Έλα. Ακόμη. Παιδιά δεν σας ακούω, sorry. Ακούς. Εσένα ναι, τον κείμενο δεν ακούω, δεν ξέρω. Καλά, εγώ δεν ακούω όριστα. Δίπλα μου απλά. Έλα τον Nike, θα πεθάνω. Πάστα βρε άντρα, βρες. Πρέπει να αλλάξω το grenade, να βάλω τη solar επιγόντως, έλα. Πάλι διακοπές. Φεύγω. Κείμενο το έχεις. Φύγε, έχω ναι, μπράντο, αυτό. Ω, ναι. Γι' αυτό το πλακώ τα μπουλίδια, να πάω να κάνω Ναι, ο Κίμωνας κάνει teleport. Εμένα η Wizard δεν έφερε καθόλου damage. Τέλεια. Σωτήρι, θα έχεις τι Φύγε. Γαμό. Έρχομαι. Παιδιά, δεν είμαστε εδώ, είμαστε με τα προβλήματα. Φίλε, έχω αδειάσει, δεν ξέρω εγώ πώς γεμιστήρες να